Εδώ είμαστε, μην ανησυχείτε. Εδώ είμαστε, πήρα το άλλο μικρόφωνο που ακούμε καλύτερα. Μας είπαν η τεχνική, Ελένη μου, να πάρουμε το ίδιο μικρόφωνο και οι δύο. Να πάρουμε. Τρεις όμως πρέπει να πάρουμε το ίδιο μικρόφωνο. Όχι, όχι, είναι το άλλο, είναι κανονικό. Αχα. Έτσι είπαν η τεχνική. Εννοείται ότι δεν θα σε βάλω δίπλα μου να έχουμε το ίδιο μικρόφωνο, εσύ θα ακούγεσαι λιγότερο. Ο φασισμός του διευθυντή. Έτσι είναι αυτά. Έτσι είναι αυτά. Η εκπομπή του ΠΑΟΚ 24. Σε οργασμό το ΠΑΟΚ 24 είναι η αλήθεια. Εδώ στο Λίμπερο 104,4. Τα παιδιά ήρθαν να κάτσουν τελευταία. Δηλαδή ο διευθυντής ήρθε πρώτος και τα παιδιά τελευταία. Παιδιά, τι γίνεται? Καλημέρα, εδώ είμαστε. Νίκος Μασχοβίτης. Κεντρική παρουσιάστρια Μπούντου, δηλαδή, τώρα εκεί που κάθεται, φίλε. Επιτέλους. Ήθελα να πω τη θέση του Σταύρου Κόλκα και κάθομαι επιτέλους στη θέση του. Ούτως ή άλλως, με την Ελένη, είναι 25 χρόνια εκπομπή. Δηλαδή, στο Λεκανοπέδιο, οι δύο πιο πετυχημένες εκπομπές είναι με την Ελένη, καλή ώρα τη δίπλα μας, η Ελένη Μενεγάκη, και η δεύτερη πιο πετυχημένη για μια 20ετία είναι το Τάκη Τσουκαλά. Και ο Τάκη δεν έχουμε. Το Παπαδάκη δεν το μετράω γιατί βγαίνει πάρα πολύ πρωί. Ναι. Εκτός, αλλάξει από φέτος, λέει. Εκτός μετρήσεων Κόλκα, Αυτιάς και Παπαδάκης, μετά βέβαια του Αυτιά, του Ψωμιάδη το τριήμερο, που νομίζω ότι είναι μια από τις top ιστορίες της ελληνικής τηλεόρασης. Νομίζω δηλαδή ότι πραγματικά δεν μπορεί να το ξεπεράσει κανένας. Mm-hmm. Και μιλάμε για την μαγνητοσκοπημένη συνέντευξη του Ψωμιάδη, η οποία επαναλαμβανόταν κάθε μέρα. Και ήξερε τι θα πει. Και ευνηδιαζόταν σε κάθε φράση. Σε κάθε ερώτηση. Σε κάθε ερώτηση. Μπορούμε, όχι, δεν μπορούμε, δεν έχουμε εικόνα. Ναι, ναι, δεν γίνεται. Δεν έχουμε εικόνα, αλλά πραγματικά εκείνη η συνέντευξη, την ξέρεις τη συνέντευξη, την έχεις δει? Η ελληνική τηλεόραση, δεν έτσι όπως την αγαπήσαμε. Δεν έχεις δει. Μπορείς να βάζεις μετά Αυτιάς Ψωμιάδης, τίποτα άλλο. Στο YouTube. Όταν θα κάνεις πως δουλεύεις, όπως έκανε η Μπούντου πριν, ότι ήταν αλαφιασμένη και τέτοια και δεν είχε κάνει τίποτα απολύτως όλη τη μέρα. Τίποτα. Τίποτα δεν είχες κάνει. Τι είχες κάνει? Βάλαμε κάτω. Είναι ο Καμπούρης επισήμως εκτός πινάκων. Επισήμως όχι. Εγώ αν ξυπνούσα 6 ώρα το πρωί σαν και σένα, ναι, ο Καμπούρης τώρα θα ήταν φυλακή. Εσύ τον είχες το Καμπούρη στη Νέα Σμύρνη και δεν έκανες κάτι. Δεν ζητάς από μένα. Ήταν μακριά όπως λέει. Ήτανε, και ήταν και μακριά. Ήταν από την απέναντι πρώτα απ' όλα. Έχω παίξει άσο Άρη και over 1,5 στον πάγο στο δεύτερο ημίχρονο. Πες μου λίγο κάτι αν ισχύει. Τι? Πέρασε ο Καμπούρης, προφανώς και ισχύει γιατί το είδαμε και στην κάμερα αυτό. Αλλά κανονικά οι επόπτες δεν πρέπει να πάνε στο κέντρο του γηπέδου. Ναι, ναι, έφυγε κατευθείαν, έφυγε κατευθείαν. Έφυγε κατευθείαν και πέρασε μπροστά από τον προπονητή του ΠΑΟΚ που είχε σφιγμό 512. Ναι, δεν πήγε να συναντηθεί με τον Παπαπέτρο, ο οποίος ήταν εξαιρετικός στο παιχνίδι, για να μην τα βάζουμε όλα στην ίδια σκάφη. Πολύ ψαγμένη φράση αυτή. Την ίδια σκάφη. Την ίδια σκάφη, φίλε. Δηλαδή μου ήρθε η Νικοκυρά, Καζατζίδης. Δίπλα μου είδες πως μιλάς. Ναι. Σκάφη, ρε. Σκάφη, δεν ξέρω, υπάρχει σαν φράση αυτό που είπα. Έχουν κάνει αλάρμ και έχουν σταματήσει στην άκρη τώρα και ψάχνουνε. Την ίδια σκάφη, λοιπόν. Τέλος πάντων, το ξεπερνάμε και αυτό. Ενώ πρέπει να πάει το παιδί, το τρυφερό αγόρι αυτό, πρέπει να πάει στο κέντρο να συναντήσει τον Παπαπέτρου. Θα σε χαρακτηρίσουν μονικό. Για ποιο πράγμα? Πάλι, ξεκίνησε. Την καλημέρα την έδωσε με. Τον κυνηγάω στο θάνατο, εννοείται. Και έχω και τον Βασιλιά μετά που έχει χάσει κανένα πενταψήφιο εξαιτία του. Τον είδα χθες. Πενταψήφιο έχασε. Το διευθυντή λέει ήδη το θέμα. Μου στείλε μήνυμα, στείλε μου μια φωτογραφία του επόπτη. Εμένα μου λέει, πώς είπαμε το μικρό του, είναι απευθύνομαι και σε λάθος άνθρωπο. Ναι, ναι. Υπάρχει σκηνικό τώρα, σύμφωνα με τον αστικό μύθο, όπου ναι, ένας που έγραφε κακό λόγο συνεχώς, που δεν ήταν δημοσιογράφος, όταν κατέβηκε από το σπίτι για να πάει για καφέ, είδε ένα στεφάνι με το όνομά του. Στην δίπλα πόρτα. Υπάρχει ένας τέτοιος αστικός μύθος. Mm-hmm. Συμβαίνουν αυτά. Δεν ξέρω αν συμβαίνουν, αστικός μύθος. Και να σου πω και κάτι, το Βασίλης Καμπούρης δεν είναι κανένα έτσι περίεργο όνομα. Σύνηθες, δεν μπορεί να βρεις άλλον Βασίλη Καμπούρη. Εννοείται ότι αυτές οι συνωνυμίες είναι επικίνδυνες. Δηλαδή, εγώ αν λεγόμουν Βασίλης Καμπούρης μετά από αυτό το offside, θα είχα ένα άγχος. Δηλαδή, θα ήθελα ένα mail κάπου. Σίγουρα και τύπου, σίγουρα. Ότι δεν είμαι αυτός, είναι συνωνυμία, εγώ μένω παρακαλώ, εκεί. Είναι... Σίγουρα 10-15 μηνύματα στο Messenger θα σε βρούμε για τέτοια. Ναι. Εύκολα. Εύκολα. Ναι. Ναι.
Τέλος πάντων, εντάξει, γενικά είναι η. Εσύ το καλό είναι ότι σε μπερδεύουμε τον ηθοποιό και μπορεί να στέλνει σε αυτόν μηνύματα. Α, μπορεί. Μπορεί, μπορεί. Το Ίκα σίγουρα μας μπέρδεψε μια φορά και τρέχαμε και δεν φτάναμε. Τον είχαν μπερδέψει και αυτόν. Ναι. Από ό,τι μου είχε πει. Τέλος πάντων, λέγαμε για τον Καμπούρη, λοιπόν. Τι λέγαμε για τον Καμπούρη. Α, ότι βγήκε ένα δημοσίευμα στη Live Sport ότι είναι τελειωμένος από τους πίνακες. Προφανώς η Live Sport, η οποία αυτή τη στιγμή μιλάμε, είναι όργανο της ΑΕΚ. Δεν πιστεύουμε ότι ισχύει κάτι τέτοιο. Πιστεύουμε απλούστατα ότι βγήκε αυτό το δημοσίευμα για να ηρεμήσουν τα πνεύματα στον ελληνικό βορρά. Λες και είμαστε καθυστερημένοι και δεν βλέπουμε την πηγή του θέματος συγκεκριμένου. Εκτός από αυτό, χθες ξεκινάνε όλοι, όλα τα μέσα, να γράφουν παραπέμπεται ο Καμπούρης. Δηλαδή, χθες γραφόταν να παίρνω σημαίνει το απόγευμα ότι παραπέμπεται. Σόφπα. Ναι, δηλαδή. Και πού είναι ρε παιδιά το φοβερό σε αυτό. Δηλαδή, παραπέμπεται. Με τέσσερις αποφάσεις πήρε, δεν θα παραπέμφθει. Ναι. Το θέμα είναι από εκεί και πέρα τι γίνεται. Όχι, υπάρχουν και εκθέσεις πλέον κατά του Καμπούρη που παρουσιάζονται όλες οι φάσεις που έχει συμμετοχή και δεν αναφερόμαστε μόνο στο Πανιόνιος ΠΑΟΚ. Θα πρέπει κάποιος να είναι ηλίθιος για να πιστέψει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν έχει δόλο. Εντάξει, νομίζω ότι και ο Δαλάη Λάμα μετά από 5 μέρες γιόγκα σερί, άμα δει τις φάσεις που συμμετέχει ο Καμπούρης, θα καταλάβει ότι ο άνθρωπος είναι, αν μη τι άλλο, όργανο εκτελεστικό για λογαριασμό μίας συγκεκριμένης ομάδας. Είναι μια κατάσταση, το οποίο το πήραμε στο χαβαλέ στο ξεκίνημα, είναι μια κατάσταση η οποία δεν ξέρω αν μπορεί να φτιάξει αυτό που ξεκίνησε από την πρώτη αγωνιστική φέτος. Θυμίζει πάρα πολύ την προηγούμενη κατάσταση. Θυμίζει, βασικά είναι η ίδια και χειρότερη, εγώ νομίζω. Είναι η ίδια αγωνιστική που επιχειρείται με τον ίδιο τρόπο να κοπούν βαθμοί από τον ΠΑΟΚ. Υπάρχει ο Χούσκογλου, εκείνο το κουβαδάκι με χερούλια που ήταν βοηθός στο Βέρεια ΠΑΟΚ. Έχει οποίο μια ποικιλία στους χαρακτηρισμούς σου και το έχω αντιληφθεί από χθες. Ναι, αλλά δεν τους βάζει όλους στην ίδια σκάφη. Δηλαδή τον Κόλουμ. Το μονόφρυδο Κόλουμ νομίζω ότι ξεπερνάει όλα. Ωραία, βλέπεις τον Ζαχαριάδη. Τον βλέπεις. Εντάξει. Το μονόφρυδο Κόλουμ. Σίγουρα δεν ξεχνάς με τίποτα το πρόσωπό του. Ενώ του Καμπούρη. Δεν σε κοιτάει, με βλέμμα. Σκέψε τη φάτσα του Ζαχαριάδη και σε κοιτάω. Αυτό το βλέπω. Και σε κοιτάω έτσι. Μονόφυλλα. Σκέψου τη φάτσα μου, αλλά το Ζαχαριάδη. Ναι. Δεν θα ήθελα. Ναι. Όχι, δεν. Και σου κάνω και λίγο. Σκέψου το λίγο. Ναι, αλλά και τον Κόλουμ βαρύ. Το Ζαχαριάδη θυμίζει πάρα πολύ. Τον Κόλουμ είναι ανάλογα τα στάδια. Κωνσταντίνου και Ελένης βλέπατε. Πώς δεν βλέπω. Εκείνο. Τον μικρό. Ο Χλέμπουρα. Ο Χλέμπουρα. Ίδιο. Άμα πατήσει Χλέμπουρα στο Google και το δει, είναι ίδιο ο Ζαχαριάδη. Ολόιδη. Ο Χλέμπουρα. Έτσι λεγότανε, ναι. Ωραία, να ετοιμαστεί ένα κολλά Χλέμπουρα και Ζαχαριάδη. Ποιος είναι ποιος. Ο οποίος χθες απέβαλε τον Νίκο τον Παπαδόπουλο για πλάκα, όχι του Λίμπερο. 13 κίτρινες καρτές. Δεν προλάβαινα. Και ευτυχώς δεν έβαλα κανένα εκατομμύριο στην κόκκινη γιατί δεν βγήκε η κόκκινη στο τέλος. Ναι, ναι. Είχαν όλοι οι παίκτες του όφη κάρτα. Mm-hmm. Όλοι. Και ξεκίνησε από νωρίς με συχνότητα κάθε 5 λεπτά κάρτα, κάρτα. Από το σύνδεσμο διαιτών τρικάλων. Αυτός είναι ο Γραψάνης, ο πρώτος. Γρατσάνης. Γρατσάνης, λέω εγώ. Ναι, okay. Ναι, θα καταλήξει, ναι. Θα καταλήξουμε κάπου. Ναι. Με αυτόν είναι το σύνδεσμο διαιτών τρικάλων ο διάδοχος του Αρετόπουλου. Μάλιστα. Ο οποίος έχει μία φάτσα. Θεωρώ αδιανόητο να μην το μουντάρει ένας παράγοντας ή ένας ποδοσφαιριστής. Σε βάθος χρόνου. Δεν χάνεται η σκυτάλη, έτσι. Φροντίζει εκεί ο Μπουτζόλης, εκεί. Ναι. Ναι. Απίστευτα πράγματα συμβαίνουν γενικότερα στον τομέα της διαιτησίας. Είναι μια κατάσταση η οποία πάει να γίνει ανεξέλεγκτη. Είναι σαφές πλέον στα μάτια μας ότι ο Τριτσόνης είναι και αυτός εκτελεστικό όργανο. Δεν μπορεί να μου το βγάλει κανείς από το μυαλό. Και αυτό που έχω να πω μόνο είναι ότι από τη συμπεριφορά στον Κομίνη και μόνο καταλαβαίνεις το ρόλο του Τριτσόνη που προσπάθησε να τον περάσει μαζί με τον Τζαχιλίδη, άλλη οικογένεια παραδοσιακή, προσπάθησε να τον περάσει τη τελευταία αγωνιστική πέρσι στους ορισμούς εκείνο το αδιάφορο και έγινε σφαγή και βγήκε τελικά και μετά έλεγαν όχι εγώ, όχι εγώ και όχι εγώ, τον κράτησαν στους πίνακες, του έδωσαν δύο παιχνίδια σέρι. Και εκεί καταλαβαίνεις λοιπόν το μήνυμα που θέλει να περάσει ο Σταύρος Τριτσόνης, ο οποίος θυμόμαστε το 2010 σαν εν ενεργεία διαιτητής, οργίασε για λογαριασμό του Παναθηναϊκού, του Νικόλα Πατέρα τότε, ο οποίος είχε αυτό τον έλεγχο του συστήματος, το οποίο μετά το πήρε ο Μαρινάκης και μετά το πήρε
η δίθεν προσφυγική ομάδα η οποία έχει βάση τη Νέα Φιλαδέλφια. Μην ξαναπάει και στο τέλος για διεθνής ο αυτός που επέστρεψε και έκανε. Ο Καμπούρης έγινε διεθνής. Όχι, όχι, δεν λέω για τον Καμπούρη. Μα είναι διεθνής ο Καμπούρης και η UEFA τον έβαλε σε μισό παιχνίδι. Αυτό λέω. Αυτό λέω. Μην τον δούμε να μπει σε παιχνίδι. Για να καταλάβει τώρα τι γλάστηκε αυτό ο Περέιρα. Η UEFA η ίδια έχει καταλάβει τι έχει γίνει. Και δεν του έχει δώσει ούτε το Βαντούζ Δημικλανόσκεγια. Στον πρώτο προκριματικό του Europa League. Ντούτζελα να μπήκε και ο Μίλους. Έχει κάτι άλλες άγνωστες λέξεις. 15 Ιουνίου, χαμπάρι δεν παίρνει από πού είναι. Ωραία. Δεν του έδωσε μισό παιχνίδι η UEFA γιατί κατάλαβε. Ο εκπρόσωπος της UEFA εδώ, αυτός ο χαριτωμένος που έχουμε εδώ, ο Περέιρα, δεν έχει καταλάβει. Δηλαδή αφήνει τον Τριτσόνη και παίζει μπάλα, όπως φάνηκε και στο σεμινάριο στο Καρπενήσι. Τον αφήνει και παίζει μπάλα και αυτός κάνει τα δικά του και έχει ορίσει 2-2 τον Κομίνη. Ο οποίος μαθαίνω. Είχε παράπονα γιατί θεωρεί ότι ο ΠΑΟΚ τον κυνηγάει και δεν τον αφήνει να παίζει την UEFA. Δηλαδή, μιλάμε τώρα για μια κωμωδία. Δηλαδή. Μιλάμε για μια κωμωδία τώρα. Εντάξει. Δηλαδή, δεν έχεις λόγια να εκφραστείς. Το θέμα είναι πώς αντιμετωπίζεται αυτό το πράγμα. Και πραγματικά, επειδή βλέπω κάποιους να λένε και ο ΠΑΟΚ τι κάνει, και ο ΠΑΟΚ τι κάνει, παιδιά, ο ΠΑΟΚ δεν παταβάλει με ένα κράτος. Σε αυτό που συμβαίνει έχει συμμετοχή ο Υφυπουργός Αθλητισμού, έχει συμμετοχή ο Υπουργός Δικαιοσύνης. Και έχει συμμετοχή ο Υπουργός Επικρατείας. Είναι απλά τα πράγματα. Δεν λέγεται αυτό ο φλαμπουρτάρι. Φλαμπουράρι. Δεν ξέρω αν είναι Υπουργός Επικρατείας τώρα. Τι δεν είναι. Ξέρω. Κάτσε, γίνεται και ένα σχηματισμός. Ναι, δεν είμαι σίγουρος ότι είναι. Αλλά οκ, okay, έχει είναι, σημαντικό ρόλο. Είναι κοντινός σύμβουλος του Αλέξη Τσίπρα. Mm-hmm. Αυτό δεν το έχει απαρνηθεί ακόμα ο φλαμπουρτάρι. Mm-hmm. Ωραία. Αλλά λοιπόν, τι να κάνω εγώ. Πήραμε, λέει, την ΕΠΟ. Ωραία, πήραμε την ΕΠΟ. Και πήραμε το κράτος επειδή πήραμε την ΕΠΟ. Εδώ μιλάμε, γίνονται όργια. Πώς να τα βάλεις. Εδώ έλεγε ο άλλος για μένα ότι πρέπει να μου πάρουν την ταυτότητα, λέει, από την Ένωση Συντακτών. Γιατί λέει υποκοινώ τη βία. Στην Έρα Σπορ. Με βήμα μέσα από το κρατικό, ναι, ραδιόφωνο, έτσι. Δηλαδή, χρησιμοποιεί το δημόσιο ο αργόσχολος, που ξέρω εγώ αμείβεται χωρίς να μπορεί να τον ελέγξει κανείς, γιατί έτσι είναι. Γιατί έτσι είναι, χρησιμοποιεί βήμα για να κάνει προπαγάνδα εναντίον μου, ενώ 5 μέρες πριν είχε κάνει το πιο γλιώδες ποστάρισμα της ιστορίας των ποστάρισμάτων υπέρ του Δημήτρη Μελισσανίδη. Ο Μπρούκλης που γύρισε και είπε ότι του Βαρέλα είναι offside γιατί του το είπαν αξιωματούχοι της UEFA. Που αν του πεις να πάει ευθεία θα στρίψει. Καθόμασταν και βλέπαμε τις αναλύσεις του το καλοκαίρι στο Μουντιάλ και κλαίγανε καμιά 50, εδώ κατέβηκα στη γωνία. 50 αναλυτές έκλαιγαν. Εδώ. Άλλοι παρέδωσαν την ταυτότητα. Α, ναι. Δηλαδή μιλάμε τώρα για μια κωμωδία. Και από όπου και αν το πιάσεις, από όπου και αν το πιάσεις πραγματικά, έχεις δύο επιλογές. Ή να διασκεδάζεις μαζί τους γιατί δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο, ή να πας στις συμπεριφορές που θα σε οδηγήσουν στη φυλακή. Επειδή δεν έχει air condition εκεί, λες ας αράξω λίγο έξω, ακόμα όσο αντέξει η ψυχή μου και μετά βλέπουμε. Για μένα το βασικό είναι ότι βρίσκουν και τα κάνουν. Όπως ρωτάει εδώ ο φίλος Θάνος, από πού βρίσκει τέτοια δύναμη ο Τριτσόνης. Ο Τριτσόνης πού βρίσκει τέτοια δύναμη, προστατεύεται για να είναι εκτελεστικό όργανο. Πού βρίσκει τέτοια δύναμη, τον Περέιρα που του έχει δώσει την δυνατότητα και από τη γνωστή παρέα του γνωστού καφέ εκεί στην Καβάλας, εντάξει, που στείνει την κατάσταση εδώ και 30 χρόνια. Πού τη βρίσκει την προστασία ο Τριτσόνης. Αυτός είναι ο Τριτσόνης. Και δεν είναι μόνος ο Τριτσόνης. Είναι και ο Κουκουλάκης, είναι και ο Τσαχιλίδης, είναι και ο Καλύβας. Είναι. Για τον Καλύβα δεν το περίμενα. Πραγματικά. Τον είχα για άλλον άνθρωπο. Άρα μας λες ότι και να φύγει αύριο ο Τριτσόνης, θα βρεθεί ένας αντίστοιχος. Αν φύγει ο Τριτσόνης, θα υπάρχει μια ανακατοσούρα. Θα περάσει και ένα μήνυμα του στήλου ότι αυτά δεν περνάνε. Μην ξαναεπιχειρήσετε να κάνετε. Δηλαδή, ο επόμενος θα πει: αδερφέ, δεν μπορώ να σου στήσω το μαγαζάκι, γιατί είδες τι έπαθε ο Τριτσόνης. Τον φάγανε. Αυτό πρέπει να συμβεί. Ο Τριτσόνης πρέπει να φύγει αύριο από την ΚΕΔ. Το θέμα είναι το μήνυμα που έχουν πάρει οι διαιτητές και οι επόπτες. Ναι. Από πέρσι μέχρι και σήμερα. Και αυτό αφορά βεβαίως και τον Κομίνη και θα δούμε τώρα και με τον Καμπούρη. Και με τον Παπαδόπουλο στο Τρίπολη. Βέβαια, τον οποίο έχουμε ξεχάσει. Έγινε Σάββατο και ασχολούμαστε με τον Καμπούρη. Ο Παπαδόπουλος έγινε διεθνής την ώρα που τον κυνηγούσε η ΑΕΚ να μην γίνει διεθνής για να γίνει ο Βάτσικος που είχε δώσει, να πούμε, πέναλτι πισίνα 1,5 μέτρο από την περιοχή.
και ο Παπαδόπουλος για το ευχαριστώ που τον κυνήγησε η ΑΕΚ, πήγε τη έδωσε ένα πέναλτι που γελάνε και οι τσιμεντόληθοι. Και δεν ήταν μόνο το πέναλτι. Χαρίζει κόκκινη στον Πόνσε. Ο Μπακασέτας 7 φορές έκανε τον νεκρό, πήρε 7 φάουλ. Αυτό με τον Μπακασέτα. Ρε φίλε διαιτητή, δεν βλέπεις τηλεόραση, δεν καταλαβαίνεις ότι οπότε πέφτει, αυτός κάνει ψέματα. Πέφτει γιατί το κέντρο βάρους του δεν είναι αθλητή. Χρειάζεται δηλαδή ανάλυση. Δεν είναι αθλητής. Πώς είστε προκατηλημένοι απέναντι στον Μάτος, έτσι, για τον τρόπο που θα παίξει. Έτσι, πρέπει να ξέρεις και τον τρόπο του Μπακασέτα, λέω εγώ. Τον τρόπο παιχνιδιού του Μπακασέτα. Εσύ, ο διαιτητής πριν πει στο γήπεδο πρέπει να διαβάσει τις ομάδες. Ναι, εννοείται. Εντάξει, ξέρει λοιπόν πριν το παιχνίδι ότι ο Μπακασέτας, ο οποίος δεν είναι αθλητικός παίκτης, πάνω εκεί που θα αναγκαστεί να γυρίσει λίγο απότομα και τέτοια, είναι πιο εύκολο γι' αυτό να πέσει κάτω παρά να μείνει όρθιος. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, η ταχύτητά του. Όταν δεν είσαι καλός αθλητής, προτιμάς να πεις ότι πεθαίνω, μπας και πάει στο φάουλ. Όταν λοιπόν ο Παπαδόπουλος βλέπει τον Μπακασέτα να πέφτει από την αρχή, ξέρει, λέω εγώ, ότι δεν είναι φάουλ. Όχι, το δίνει φάουλ. Άντε τη μία φορά, άντε την άλλη φορά, άντε την τρίτη φορά, 7 στα 7. Κάτσε, δες το παιχνίδι ξανά. Ο Μπακασέτας πηδάει για κεφαλιά, δεν τον πετυχαίνει κανείς, πιάνει το σβέλκο του φάουλ. Κάτσε ρε. Βέβαια θα πούμε και για την Τρίπολη. Ξέρεις ποιο είναι το πιο ενοχλητικό? Ότι γίνεται πλέον τόσο εξόφθαλμο όλο αυτό. Όπως γινόταν και παλιά. Ενώ μπορείς να το κάνεις τόσο επαγγελματικά, γιατί έχουμε δει και διαιτησίες τέτοιες, και δεν αφορά τα σπόρια, αφορά τα μεγάλα σφυρίγματα, αλλά με τόσο επαγγελματικό τρόπο. Δηλαδή, αν είσαι ένας διαιτητής ψημένος και θες να βοηθήσεις, το κάνεις με πολύ επαγγελματικό τρόπο. Δεν χρειάζεται να εκτίθεσαι. Και εκτέθηκε και ο Παπαδόπουλος, εκτέθηκε και ο Καμπούρης. Δηλαδή, εγώ θα σου δεχτώ ότι τον Μπρίγιοβιτς λέμε ότι είναι μια φάση δύσκολη, ότι δεν είχε καλή θέση, δεν είχε οπτική. Στου Μπρίγιοβιτς είναι απλά τα πράγματα, ρε. Εγώ σου λέω δεν είναι. Εγώ λέω ότι δεν είναι. Αυτό σου λέω. Άλλο θα σου πω εγώ. Άλλο σου λέω εγώ. Υπάρχει επαφή. Άμα θέλει το δίνει. Δεν είναι και η λάγκα του Κουτσάφτη. Είναι ότι ξέρει στο ημίχρονο ότι δεν έχει βγάλει μάς κόκκινη. Ακριβώς. Στον Κότσιρα. Ακριβώς. Ωραία. Δεν έχει βγάλει τη μάς δεύτερη κίτρινη. Το ξέρει, πιέζεται από μόνος του γιατί είναι αφελής. Τον βγάζει ο Παντελίδης. Τον βγάζει ο Παντελίδης τον Κότσιρα. Γιατί σου λέει θα τη φάει τη δεύτερη. Το κλειδώνει. Ναι. Ωραία, ότι είναι έτσι. Και καπάκι γίνεται η φάση που ξέρει ο Κουτσάφτης ότι αν είναι πέναλτι και δεν το δώσει, ωραία, θα έχει πρόβλημα. Και το δίνει. Και επειδή εγώ είδα και άλλα site πριν του SDNA και τον. Πώς το λένε, που το γράφαμε εμείς στο παιχνίδι. Εντάξει. Βλέπω το 10, ο Σερεβέτας έγραψε κανονικά ότι είναι πέναλτι. Εντάξει, ναι. Και ότι παραπέμπεται ο Κουτσάφτης για τις δύο κόκκινες που δεν έδωσε. Του Ιγκλέσιας και του Κότσιρα. Ναι, και του Κότσιρα. Τώρα επειδή η ΑΕΚ σηκώνει το θέμα που δεν έχει μέσα η ΑΕΚ, αλλά όλο τυχαίως φεύγουν τα κονδύλια του ΠΑΠ δεξιά και αριστερά σε όλα. Εντάξει, επειδή το σηκώνει το θέμα πρέπει να είναι και έτσι. Καλά, εδώ σε μεγάλο μηντιακό μέσο διαβάσαμε στην περιγραφή στο live του αγώνα στη Νέα Σμύρνη ότι ο ΑΚΠΟΜ σκόραρε από θέση offside. Σε μεγάλο μηντιακό μέσο, στο live. Παιδιά, να πούμε λίγο κάτι όμως. Στο live, επειδή γράφεται άμεσα, ωραία, μπορεί ο φίλος που όποιος το έγραψε. Μετά. Όχι, θέλω να σου πω δεξί. Δεν ξέρω τι έγινε μετά. Στο live όλο εκείνη την ώρα. Θα μπορούσε απλά να γράψει υποδείχθηκε σε θέση offside. Συμφωνώ. Ωραία. Αλλά πάνω στην ταχύτητα, γιατί λέμε γίνεται πολύ γρήγορα, ένας... μπορεί να γράφει. Έχουμε κάνει okay. Και εμείς λάθη στο live. Ναι, εννοείται. Αυτό θέλω να πω. Έτσι. Δεν το δικαιολογώ. Ναι, έτσι. Απλά το λέω ότι μπορεί εκείνη την ώρα πάνω στην ταχύτητα, ωραία, να γράφτηκε έτσι. Okay. Τώρα το αν διορθώθηκε και μετά ή όχι δεν το ξέρω. Δηλαδή υπάρχουν λέξεις που αν τις σκεφτείς αργότερα μπορείς να τις δώσεις πολύ ωραία. Ακριβώς. Για να είσαι και εσύ καλυμμένος σαν μέσο και σαν δημοσιογράφος. Αλλά δεν υπήρχε καμία διόρθωση στο συγκεκριμένο live. Μάλιστα. Δηλαδή okay. Όταν ακούς και την Νόβα να παίρνει θέση, που η Νόβα γενικότερα έχει τραβήξει μια άλλη πολιτική σεβαστή. Αλλά ήταν τόσο εξόφθαλμο. Άργησε ο πριν να πάρει, μου είπανε. Το είπε όμως. Μετά από 1,5 λεπτό, ναι. Ναι, είναι τόσο εξόφθαλμο πλέον. Έχουν βγει γραμμές, φαίνεται πόσο 3 μέτρα πίσω είναι, πώς καλύπτεται και δεν το διορθώνεις στο live σου. Ναι. Θα μπορούσε εγώ να σου λέω σου ξέφυγε. Συμφωνώ. Γιατί εκείνη την ώρα λειτουργείς με τέτοιους χρόνους. Συμφωνώ. Που ενδεχομένως να εκτέθηκες. Το διορθώνεις μετά, είναι απαράδεκτο. Λοιπόν,
Να πάμε στο διάλειμμα. Πάμε διάλειμμα, δηλαδή, παιδιά. Πάμε διάλειμμα. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο να πούμε περισσότερα. Μπούτο, τι γίνεται? Έχει αναλάβει Τσέλσι, εντάξει. Βεβαίως. Έχει αναλάβει Τσέλσι. Έχουμε μια ομάδα εδώ. Βεβαίως και. Τι αποκλειστικό έχει σήμερα από Τσέλσι? Τρως. Πάρ' τον πούλο όπως εσύ. Έφυγες. Έφαγα. Έφυγες. Ερασιτέχνης. Φύγε το... Έφαγα έξω στο διάλειμμα. Καλά, εσύ μέσα με το τόστι μέσα και το χυμό. Ποτέ δεν έχω μπει με τόστι και χυμό. Καλά, πλάκα κάνεις. Α, ο χυμός δεν φάει. Τι εγώ έξω έφαγα και μπήκα. Τι έφαγες? Κουλούρι. Τέλει λίγο μέχρι να. Κάνε λίγο να φύγει από τα δόντια του Σάμ αυτό το. Κάνε λίγο, είναι πολύ ραδιοφωνικό. Και μετά στα καπάκια ζωντανή εκπομπή είμαστε, συμβαίνουν αυτά. Αυτό που τρώνε όλη την ώρα στην τηλεόραση, αυτό το αντιεμπορικό που κάνουν. Γιατί αντιεμπορικό, μια χαρά είναι. Θα κάνω εδώ πέρσι εκπομπή. Είχαν βάλει και τραπέζι σε μια πρωινή εκπομπή. Όχι, εγώ θα κάνω μια εκπομπή που θα μαγειρεύω. Ναι. Θα λέω προγνωστικά στοιχήματα, αλήθεια. Πού κολλάει ένα μετάλλο μας, φίλε? Δεν κολλάει, φίλε, αλλά με τόσε φλακέ οχνογίδε κάνω καλή μία. Σαν σήμερα πριν από 2 χρόνια και 2 μέρες, επέστρεψε ο Νταβίτ Λουίς στη Τσέλσι. Μη μου πει, σαν σήμερα πριν από 2 χρόνια και 2 μέρες. Άρα είναι σαν σήμερα. Α, συγγνώμη, και 4 μέρες. Ο ενθουσιασμός της Μπούντου για τον permanent stopper της ομάδας. Παίζει τώρα με τον καινούριο. Βασικό το ο Γκόλιθος. Ναι. Στην άμυνα, έτσι, αέρινος, για να μπορεί να καθαρίζει με χαρακτηριστική ευκολία. Ξέρεις γιατί με εκνεύριζε ο Νταβίτ Λουίς, Λένι Μπούντου? Παίζοντας FIFA ή Pro, κυρίως το FIFA, επειδή έκανε αυτή τη βλακεία πολλές φορές που έπαιρνε την μπάλα και κατέβαινε, σε κάποια φάση έπαιρνε τη Τσέλσι και ξαφνικά ένα στόπερ χανότανε. Το στόπερ σου. Και λες, εσύ τι κενό είναι αυτό? Και τελικά ο Νταβίτ Λουίς είχε πάρει μια μπάλα, τέλος πάντων είχε δώσει μια πάσα και έφυγε μπροστά. Τον είχε από το manual του παιχνιδιού. Το έχει πολύ αυτό και γενικά έχει τρομερές εκτελέσεις, τρομερά στημένα. Και πολύ ωραία μαλλιά. Επίσης. Πέρα από μαλλιά. Εγώ ξέρω ότι τα στημένα που έχει έβαλε ένα, μια φορά στο Χρυστοδουλόπουλο πέσει έβαλε ένα. Όχι, και από τότε επιχειρούσε όλα με το κουτουπιέ και τέτοια και πηγαίνανε δρυμίκλανα, γερακαρού. Εντάξει, όχι, για τον Πάοκ είναι πολύ καλό πόδι, Ελένη. Ναι, για τον Πάοκ είναι αντίπαλο η Τσέλσι. Αυτό λέω. Τι έχει από Τσέλσι? Ξέρεις σε τι πρόγραμμα μπαίνουμε? Τίποτα. Η Τσέλσι συνεχίζει την εξαιρετική δουλειά με τον Μαουρίσιο Σάρι. Έχει κάνει το 4-4 στο πρωτάθλημα της Premier League. Γκολ έφαγε. Έφαγε. Γκολ έχει φάει. Ναι, έφαγε. Και με Άρσεναλ έφαγε. Και με την Νιούκαστλ έχει φάει. Ο Αζάρ έλεγε ότι τώρα παίζουμε πιο πολύ. Έχουμε εμείς την μπάλα στα πόδια μας παρά την κυνηγάμε. Και ο Αζάρ νομίζω ότι είναι. Αυτό έλεγε. Και όντως την έχουν πιο πολύ την μπάλα στα πόδια τους. Όχι, δεν έχουν απλά την μπάλα στα πόδια τους. Δεν τη χάνουν την μπάλα στα πόδια τους. Έχουν την μπάλα όσο την έχει η City. Ναι. Σφίξαμε, σας λέω. Θα έχει ο μονόλογος. Ναι. Έχουν δουλέψει πάρα πολύ στο passing game. Αυτό ήθελε ο Σάρι. Να βάλουν κάτω την μπάλα και δεν να αρχίσουν. Δεν είναι μόνο ότι το passing game, ξέρει passing game με passing game. Καλά, ναι. Το πάω κάνει passing game. Και ο Πανετολικός. Τι δει το λόγο. Η διατροφολόγος με ακολούθησε. Α. Δεν είναι ότι είναι το passing game. Όχι, ξεκινάω από πίσω. Όχι. Περνάω το κέντρο, παίζω την μπάλα. Και η 11 είναι πάνω από τη σέντρα. Η 10 μάλλον. Και έπα δεν είναι. Και όταν χάνουν την μπάλα, την ξαναπαίρνουν σε 4 δεύτερα. Το ναι. Πολύ. Δηλαδή, ρεκόρ είναι κατοχή του αντιπάλου 4 δευτερόλεπτα. Ναι, δηλαδή, βέβαια, η πιο ακριβή μεταγραφή τη Τσέλσι ήταν του Κέπα, έτσι. Ναι, πιο ακριβώ θεματοφύλακα τη ιστορία του ποδοσφαίρου. Πάρα πολλά λεφτά. Βρες εσύ καλό θερματοφύλακα με λίγα λεφτά. Πήγε εδώ στην Λίβερπουλ 4 εκατομμύρια για τον Κάριου. Υπάρχει μεγάλο θέμα με τους θερματοφύλακες. Στο Μουντιάλ ξεχώρισε ο Άγγλος θερματοφύλακας για να καταλάβουμε το επίπεδο, φυσικά, το πρόβλημα που έχουν οι θερματοφύλακες γενικότερα. Ακόμα και ο Λορίς στο τελικό έκανε γκέλα. Γκέλα. Και ο Ντεχέα έκανε γκέλα με ο την Ντεχέα δεν κατέβηκε στο Μουντιάλ ποτέ. Το θερματοφύλακα τον πληρώνει πλέον. Ήταν πολύ δύσκολο Μουντιάλ για τους θερματοφύλακες. Έχει δυσκολέψει πάρα πολύ μία παράμετρο που δεν την καταλαβαίνει ο κόσμος και πολλοί συνάδελφοι. Είναι ότι αυτή η μπάλα που παίζεται παίρνει κάτι κολοφάλτσα. Ναι. Είδες του Άλισον προχθές στο Μαντρίτη? Δεν το είδα, όχι. Μετά την. Εσείς που βγαίνετε και μετά κράζετε τον Ντόλτι από την Μπενφίκα. Γιατί, επειδή δηλαδή το έκανε και ο Άλισον να μην κράξουμε το δικό μας. Ότι τα λάθη γίνονται και σε κορυφαίο επίπεδο. Παντού γίνονται λάθη. Οι λάθη δεν κάνουν νεκροί μόνο. Πάρα πολύ καλό αλλά... ο Κυριακίδης τώρα που βλέπω χθες, ας πούμε. Ναι, ο οποίος πήγαινε με το ζόρι να μας βγάλει το over. Να είναι καλό, πάλι καλό ο Σουηδός. Ο Έριξον που κάνει την αυτογκολάρα στο τέλος και πήραμε το over. Αλλά δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι όλοι θα κάνουν λάθη. Σημασία έχει τι λάθος είναι. Όταν είναι λάθος από έλλειψη συγκέντρωσης. Είναι και ξεφωνητό. Είτε είναι σε υψηλότερο επίπεδο, είτε είναι σε χαμηλότερο. Όταν είναι λάθος μια κακή τοποθέτηση κτλ. Συμβαίνει. Οκ. Okay. Εντάξει.
Δεν έχει σημασία το επίπεδο. Για μένα το βασικό είναι το πώς το διαχειρίζεται μετά ο τερματοφύλακας. Αν πονάει ο κόλος σου, το βασικό είναι πώς πονάει ο κόλος σου, Ελένη μου. Μετά δεν περίμενε, είναι, αν έχει ωραία συζήτηση, γιατί ναι, όταν, όταν βγήκε η ενδεκάδα, μιλάμε για τους τερματοφύλακες, όταν βγήκε η ενδεκάδα της Νέας Μήνης, είδα πάρα πολλά σχόλια για τον Πασχαλάκη ότι έπρεπε λίγο να καθίσει. Να... Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι είναι το χειρότερο για ένα τερματοφύλακα μετά από μια εμφάνιση. Ο Τενές άλλαξε τερματοφύλακα με την πρώτη αγωνιστική και το πρώτο πράγμα που κάνει ο Μελίσσας όντας πιεσμένο. Με αυτή την αλλαγή ερχόμενος από τον πάγκο είναι Κουτσουκέλα που προηγήθηκε ο Παναθηναϊκός. Χοντρίγκελα κιόλας. Δεν αλλάζει τερματοφύλακες για ψηλό πίδημα. Ο Πασχαλάκης είναι ο νούμερο ένα τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Αυτό δεν σημαίνει, όπως όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ, γιατί υπάρχουν απαιτήσεις, τα συμβόλαια που έχουν είναι όλα μεγάλα, πληρώνονται στην ώρα τους, έχουν απίστευτα έξτρα πριμ. Εντάξει, όλοι λοιπόν στο λάθος θα ξεφωνίζονται και στο καλό θα αποθεώνονται. Αυτή είναι η δουλειά. Ναι, έτσι είναι. Αυτή είναι η δουλειά. Και σίγουρα θα ήταν το χειρότερο momentum για ένα τερματοφύλακα μετά από μια εμφάνιση, όχι και την καλύτερη τη ζωή του, να τον κάνει αλλαγή στο επόμενο και να του πει κάτσε πάγκο. Μα πρώτα απ' όλα υπάρχει δικαίωση και του προπονητή για την επιλογή και του ίδιου του τερματοφύλακα. Ωραία. Ο οποίος ήταν πάρα πολύ καλός στο παιχνίδι με τον Πανιόνιο. Ναι. Κράτησε το μηδέν παθητικό. Αλλά και άλλα ήταν η απόφαση και αυτή πάλι μέσα στη δουλειά είναι. Ναι, άλλο θέλω να σου πω εγώ, ότι συνήθως οι τερματοφύλακες, αν πα να κάνει την εύκολη αλλαγή. Πιο πολλές πιθανότητες έχει να κάψεις και τον άλλον, ναι, παρά να βοηθήσεις την ομάδα. Ναι. Πότε είναι το νορμάλ να κάνεις μια αλλαγή τερματοφύλακα, να μοιράσεις παιχνίδια είναι καλύτερο, όσο μπορείς. Πέσινο, κοίτα να δεις τώρα, ο τερματοφύλακας είναι και το κάρμα. Ο Ροδρίγκο, ναι, λέει, ξεκίνησε τη σεζόν πέρσι και μέχρι τον Πανιόνι ό,τι πήγαινε μέσα έγραφε. Αυτό είναι αλήθεια. Αν εξαιρέσει το παιχνίδι Λιβαδιά ΠΑΟΚ, όπου κάνει απίστευτο παιχνίδι ο Ρέι, από εκεί και πέρα ό,τι πήγαινε μέσα έγραφε. Ναι. Και μέσα στο γενικό στο σοκ που ήθελε να προκαλέσει ο προπονητής τότε, μία από τις θέσεις που επέλεξε να αλλάξει δεν ήταν η μοναδική. Mm-hmm. Ναι. Ουσιαστικά τι έκανε ο Λουτσέσκο στο παιχνίδι με την Ξάνθη, γιατί θεωρείται κομβικό. Ενώ υπήρχαν σταθερές παγιωμένες, υπήρχαν αυτοί που παίζουν και υπήρχαν αυτοί που δεν παίζουν. Έτσι όπως ξεκίνησε η σεζόν. Ναι, έτσι όπως είχε στηθεί η ομάδα. Ναι. Εντάξει, και όχι από τον Στανόγεβιτς, από πριν. Εκεί λοιπόν έπρεπε να υπάρξει ένα σοκ και να πει ο προπονητής ότι παιδιά δεν είστε μόνο εσείς, έχω και αυτούς. Και μπαίνει ξαφνικά βασικός ο Λιμνιός, ο Κουλούρης, ο Πέρκας πάει στη φυσική του θέση με τον βαθμό του Καντουρί, μπαίνει ο Πασχαλάκης. Νομίζω και Μαρεζάς πρέπει να ήταν. Και ο Βιερίνη αριστερό μπακ. Πετάχτηκε και ο Λέοβατς εκτός. Ναι. Ο οποίος είχε αποδειχτεί λιγόψυχος. Και εκεί λοιπόν σοκαρίστηκε λίγο ο μηχανισμός, βγήκε το αποτέλεσμα, την ψαχουλεύτηκαν αυτοί που θεωρούσαν βρέξει χιονίς εγώ θα παίζω και δημιουργήθηκε η έννοια του γκρουπ. Ναι. Που ο Λουτσέσκου δεν είναι υπέρ των αλλαγών, των πολλών αλλαγών έτσι, μέσα σε ένα παιχνίδι, σε μικροχρονικό διάστημα. Απλά εκείνη τη στιγμή ήταν το momentum τέτοιο που έπρεπε να αντιδράσει και να ταρακουνήσει κάπως τον οργανισμό. Ναι, γιατί. Γιατί δεν υπήρχε οργανισμός. Ναι. Δεν υπήρχε γκρουπ. Θέλω να σου υπήρχε... πω ότι δύσκολο θα το ξαναδούμε αυτό τώρα έτσι. Αυτό διαμορφώθηκε αυτό τελείως. Όπως είναι η φυσική ροή των πραγμάτων, να δούμε 4 με 5 αλλαγές. Τώρα όλοι ξέρουν ότι όταν κάνουν το σωστό θα παίζουν. Όλοι ξέρουν ότι υπάρχει ένα rotation. Για κάποιο λόγο δεν θα παίξει. Θα παίξει ο άλλος. Όλοι ξέρουν ποιος είναι ο ρόλος τους. Ο Σάχοφ π.χ. Ο Σάχοφ ξεκίνησε δύο παιχνίδια σε ρίζες στο πρωτάθλημα. Ναι. Ωραία. Δεν αλλάζει. Δηλαδή είναι και ένα από του καλύτερου παίκτε του ΠΑΟΚ σε αυτά τα δύο παιχνίδια. Ο Σάχοφ ξέρει ότι υπάρχει ενδεχόμενο, επειδή ο Κάνια είναι πιο γρήγορο ή επειδή ο Βέρμπλουμ είναι μια καινούργια μεταγραφή που πρέπει να μπει και αυτή, ότι θα επιστρέψει σε ένα ρόλο συμπληρωματικό ερχόμενο από τον πάγκο. Το ξέρει. Όταν χρειαστεί, ναι, να είναι έτοιμο να μπει από τον πάγκο. Ναι, το ξέρει. Ναι, κοίταξε όμω. Ο ρόλο συμπληρωματικό μπορεί να είναι και αρκετά χρήσιμο, γιατί μετά τη διακοπή έχει και συνεχόμενα παιχνίδια 100%. Και δύσκολα παιχνίδια. 100%. Καλά, μετά τη διακοπή. Έτσι. Και συγκεκριμένα μετά τον Όφη αρχίζει μια σειρά αγώνων. Ναι, και ο Όφη δεν είναι πάω κόφι το παιχνίδι να πεις ότι είναι βατό. Όχι, μέσα στην έδρα. Και το γιατί κουλέ, επειδή έχουν πάει πολλές φορές, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν έχουν παίξει ακόμα και δύο μάτσες θα κάνουν αυτοί. Οπότε θα έχουν και ένα γεμάτο κήπεδο που, okay, δεν είναι. Η έδρα τους είναι φιλική. Είναι αλλά τους. Είναι έδρα τους. Όπως και να το κάνουμε. Και είναι μικρό γήπεδο. Δύσκολο να το παίξει. Ναι. Δεν είναι κάτι απλό. Μια ομάδα που παραδοσιακά βασίζεται στη δύναμη και στην ένταση, κάτι που ο ΠΑΟΚ δεν είναι και πολύ προσαρμοσμένος να αντιμετωπίζει. Δηλαδή αν κάπου έχει πρόβλημα είναι εκεί. Mm-hmm.
Άρα λοιπόν ο ΠΑΟΚ θα πρέπει από το παιχνίδι με τον Όφη και μετά να μπει σε μια διαδικασία ότι παιδιά τελειώσαν τα παραμυθάκια, ξεκινήσαμε με 2-2 στο πρωτάθλημα, δεν καταφέραμε να μπούμε στους ομίλους του Champions League, μπήκαμε στο Europa League, από εδώ και πέρα κάθε παιχνίδι. Αυτή είναι η στόχη. Εγώ νομίζω ότι μπήκε στη τσίτα στη σεζόν λόγω των αγώνων του Champions League και ήταν φυσιολογικό. Εντάξει, λογικό. Τώρα μέσα σε αυτό το διάστημα, οκ, okay, η όποια ξεκούραση μπορεί να υπάρχει από Τετάρτη και, μετά, δεν υπομονήσεις, ναι, καλά ναι. Θυμάμαι. Τετάρτη, από Τετάρτη και μετά, μην προετοιμασίες να δεν γίνει σε αυτό το διάστημα, ειδικά όταν έχεις πρώτα παιχνίδια νωρίς. Συνήθως είναι ένα διάστημα τώρα που. Δεν έχεις Πέλκα, δεν έχεις Πρίγιοβιτς. Ναι, ανεβαίνουν όμως λίγο οι εντάσεις κάποιες προπονήσεις, ναι, δεν είναι. Σίγουρα. Απλά δεν έχεις όλο το σύνολο των γκρουπ να δουλέψεις. Θα μου πεις να δουλέψει. Δηλαδή για το Βιερίνια, πιστεύω ότι αυτό το διάστημα της διακοπής θα, θα λειτουργήσει πολύ ενεργητικά. Καλά, για το Μάτος. Καλά κάνεις και αναφέρεις το Βιερίνια, γιατί ρώτησα χθες τι γίνεται. Η εικόνα του Βιερίνια με Μπενφίκα και Πανιόνιο ήταν κακή. Δεν ήταν απλά μέτρια, ήταν κακή. Ο Βιερίνια αναγκάστηκε να είναι ένας, να μπει πιο γρήγορα από ό,τι έπρεπε. Πιέστηκε με τον τραυματισμό του, πιέστηκε. Πιέστηκε γιατί δεν υπήρχε άλλη λύση. Αυτή είναι η αλήθεια. Θα μπορούσε ο Βιερίνια να είναι πολύ πιο ορθολογικά πιο ορθολογική η αποθεραπεία του και θα μπορούσε να είναι τέλος πάντων σε ένα πολύ καλύτερο επίπεδο σήμερα που μιλάμε. Δεν πατάει καλά, το βλέπουμε. Δεν τρέχει γρήγορα, το βλέπουμε. Υπάρχουν οι κακεντρεχείς που αρχίσουν και λένε για κιλά πάλι, δεν υπάρχει θέμα κιλών. Το θέμα είναι καθαρά στο πώς μπήκε από τον τραυματισμό του και θεωρούμε όλοι ότι αν μετά τη διακοπή η εικόνα του θα είναι πολύ καλύτερη. Θα μπει σε μια κατάσταση πιο κανονική. Δεν ήταν ο Βιερίνη αυτός και έχει δικαιολογία ότι μπήκε άγαρμα. Είναι. Μετά τον τραυματισμό. Αυτό που λέγαμε χθες. Είναι καλό το momentum τη διακοπή για αυτού του παίκτε και για τον Μάτος αντίστοιχα. Γιατί και αυτό. Ο Κάνια. Θα μου πει τώρα το να μιλάμε για κόπωση, για κούραση, ενώ είναι ακόμη αρχή τη σεζόν. Και όμω νομίζω ότι είναι περισσότερο το ψυχολογικό αυτό που λέγει και ο Νίκο πριν, ότι από την ένταση των ευρωπαϊκών, των προκριματικών. Εντάξει, είστε και αντίπαλοι. Ναι, αυτό δηλαδή ακριβώς. Το ίδιο παιχνίδι είναι σε ένταση σωματική, το να παίξει τη Βενφίκα, το ίδιο να παίξει με τον Αστέρα, ένα παράδειγμα. Απλά όμω κοιτάξτε ποια είναι η παγίδα. Κοιτάξτε ποια είναι η παγίδα. Ότι αντανακλαστικά ο παίκτης μπαίνει πολύ πιο δυνατά και πολύ πιο εγκεφαλικά στα παιχνίδια του Champions League. Σε αυτό έχεις δίκιο. Θα πρέπει λοιπόν να προσαρμοστεί άμεσα, ναι, που δεν το έκανε στους αγώνες του πρωταθλήματος. Αυτή είναι η αλήθεια. Και με την Τρίπολη είναι μέτριος ο ΠΑΟΚ και με τον Πανιόνιο να ημίχρονο είναι μέτριος. Θα πρέπει λοιπόν να προσαρμοστεί στις συνθήκες του πρωταθλήματος. Γιατί αυτός είναι ο βασικός στόχος. Ναι. Ωραία. Άρα λοιπόν. Και όπως λέει και ένας προπονητής, μπάσκετ είναι. Θα πας το πει και μετά, μάλλον. Έχουν πολλά κοινά. Αυτές οι ομάδες σε περιμένουν σαν λουκούμι όταν έρχεσαι από Ευρώπη και από τέτοια. Ναι, εννοείται. Λουκούμι σε περιμένουν για να σε κερδίσουν, να σε κουράσουν και να σου πάρουν βαθμούς. Και με Αστέρα Τρίπολης, κακά τα ψέματα, το δικαιολογήσαμε εν μέρη, γιατί και εμείς πήγαμε στην Τούμπα με το σκεπτικό να τελειώνουμε με αυτό. Τρεις λαλούν και δύο χορεύουν, Ελένη. Όχι τρεις λαλούν, αλλά εντάξει, όταν Τετάρτη έχεις έναν τελικό όπως είναι αυτός με την Μπενφίκα και παίζεις, ρε παιδί μου, ένα ιστορικό παιχνίδι, λογικό είναι αναπόφευκτα. Δηλαδή, όταν τελείωσε το παιχνίδι, δεν νομίζω ότι ήθελε κανείς να συζητήσει για το τι έγινε στο ματς ΠΑΟΚ Αστέρας. Ναι, αλλά όλοι σκεφτόμασταν σε αυτό, την σε αυτό που λέει ο Σταύρος έχει μεγάλο δίκιο. Μπενφίκα. Ότι το κομμάτι, δηλαδή την ίδια ένταση. Δεν ξέρω πώς να έχεις την ίδια ένταση, αλλά το ίδιο επίπεδο συγκέντρωσης. Δηλαδή, το έχεις και την Πέμπτη με τη Chelsea, λέω τώρα ένα παράδειγμα. Ας αφήσουμε αυτά που είναι πίσω. Αυτά που έρχονται. Την Πέμπτη με τη Chelsea και την προηγούμενη εβδομάδα μπορεί να παίζει, ξέρω εγώ, με τον Όφη. Και μετά έχει ΑΕΚ. Δηλαδή, εκεί θα την έχει τη συγκέντρωση, είναι δεδομένο. Ναι, έχεις Ολυμπιακό, δεν νομίζω ότι θα έχει συγκέντρωση εκεί. Ναι, αλλά πρέπει να είσαι μονίμως σε μια εγρήγορση. Το θέμα είναι τα άλλα, ναι. Okay. Τέλος πάντων, με τα πολλά, υπάρχει ένα διάστημα 2 εβδομάδων που ο προπονητής καλείται να εντάξει στην ομάδα όσο καλύτερα γίνεται τα νέα παιδιά, δηλαδή Βέρμπλουμ, Τόσκα, Καρέλη, οι τρεις τελευταίοι. Είναι στην ευρωπαϊκή λίστα, έτσι να το πούμε. Είναι και οι τρεις, ναι. 25 ποδοσφαιριστές. Και. Παράλληλα να φρεσκάρει τους υπόλοιπους που τραβήξαν το κουπί και να τους βάλει λίγο στο μυαλό, να τους βάλει στο μυαλό ακριβώς ότι δεν είναι παιδιά όλα Champions League τα παιχνίδια και η Chelsea αναγκάζεται να παίξει με την Bournemouth που είναι και πολύ καλή μάλιστα. Δεν είναι. Πρέπει λοιπόν η ομάδα να μπει συγκεντρωμένα. Όλα τα παιχνίδια έχουν σημασία, ειδικά σε αυτό το ξεκίνημα που τυχαίνει οι αντίπαλοι έχουν ένα σχετικά εύκολο πρόγραμμα για ανταγωνιστές. Εντάξει. Υπάρχει τώρα ο Ολυμπιακός, έχει 3 εντός σερί. Ναι, κάπου έχει 3 εντός σερί τώρα, είναι. Όταν βγήκε το πρόγραμμα, έχει γίνει θέμα.
για το γεγονός ότι για πρώτη φορά νομίζω ότι τέλος πάντων φέτος στο φετινό πρωτάθλημα συμβαίνει κάτι εξωπραγματικό. Και επίσης. Και ο Ολυμπιακός ξεκινάει με 3 εντός. Και επίσης ο Ολυμπιακός παίζει με την ομάδα που παίζει μετά τον ΠΑΟΚ και μετά την ΑΕΚ. Δηλαδή, νομίζω ότι η τρίτη αγωνιστική παίζει με τον Αστέρα. Αν δεν καταλαβαίνω, για δες το λίγο. Γιατί κάτι, κάπου τέτοιο, κάτι τέτοιο έβλεπα χθες. Δηλαδή, ο Ολυμπιακός παίζει με την ομάδα μετά τον ΠΑΟ και την ΑΕΚ. Ναι, ο Ολυμπιακός Αστέρας. Αστέρας. Καλά, αυτό είναι. Η ΑΕΚ ακολουθεί τον ΠΑΟ και ο Ολυμπιακός ακολουθεί την ΑΕΚ. Δηλαδή, οι ομάδες που παίζουν με τον ΠΑΟ και την ΑΕΚ, καπάκι, παίζουν με τον Ολυμπιακό. Δηλαδή, είναι εξουθενωμένο. Όσο να είναι. Εννοείται επωφελημένος ο Ολυμπιακός από το πρόγραμμα έτσι όπως του έκατσε. Από την άλλη, βέβαια, μπορεί να γυρίσει να σου πει ο Ολυμπιακός ότι δεν φίλε, ναι, κάνουν δύο κλαρίνα οι ομάδες. Και με μένα σκίζονται. Και με μένα, επειδή δεν έχουν περιθώρια, okay, τα δίνουν όλα. Ναι. Είναι και αυτό. Είναι. Ο Αστέρας έχει τώρα δύο ήττες. Ναι. Ο Αστέρας, βέβαια, για να τα βάλουμε λίγο κάτω, παρασκηνιακά, ενώ οι αντιδράσεις του στο παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ ήταν ακραίες. Απέναντι στην ΑΕΚ δεν έχει πει κουβέντα. Ακούσατε κάτι να λένε? Όχι. Πολύ ήπια. Στην Τούμπα, ναι, τυφίσματα, αποσταρίσματα. Ναι, ναι, ναι. Ενώ υπήρχε και παρασκηνιακό τηλεφώνημα παρατρεχάμενο εκεί της Ένωσης Αρκαδίας σε συνάδελφο. Μαθαίνω. Επειδή και ψιλοαπειλητικό κιόλας. Επειδή έγραψε του πλήγιο βιστάν πέναλτι. Μαθαίνω. Θα τα τσεκάρω όλα αυτά, αλλά μαθαίνω ότι είναι κάτι τέτοιο. Γενικά η Τρίπολη λίγο δεν μας τα λέει καλά. Να σου πω κάτι, πριν πάμε στα εσωτερικά παρασκηνιακά, πάμε στο εξώφελμα. Δεν είναι παραδοσιακά, Νίκο. Υπάρχουν στιγμές που η Τρίπολη είναι πολύ οκ. Okay. Άσε τώρα ότι την έχουμε στο μυαλό μας κάπως. Ναι. Πώς στάθηκε οκ. Okay. Δηλαδή εγώ το βλέπω καθαρά το εξωτερικό, έτσι, βιτρίνα. Στο μάτι τη Τούμπα Αφηνία. Μιλάω για τώρα. Ναι, μέσω social media. Όχι, γενικά, όχι. Okay. Δύο παιχνίδια. Αφηνία σε μέσω social media. Να το χαίρεστε αυτό το πέναλτι. Από εδώ, από εκεί. Ο δε προπονητής τους δεν μπορούσε να μιλήσει στην κάμερα. Έτσι, ότι αυτή ήταν η στιγμή του αγώνα. Έτσι, εκεί κρίθηκε καθαρά το παιχνίδι τη Τούμπα. Στο πέναλτι αυτό του Πρίγιοβιτς. Στην Τρίπολη, που είχαμε και την κόκκινη εκείνη που έπρεπε να δοθεί στο Πόνσε. Το πέναλτι του Μάνταλου, κουβέντα. Να το δω, δεν έχω εικόνα, καμία τοποθέτηση μέσα από social media από την ΠΑΕ Αστέρας Τρίπολης, τίποτα. Πριν πάμε στα παρασκηνιακά, να δούμε το εξόφθαλμο. Ναι. Και φυσικά, okay, από εκεί, ορμόμενοι, γιατί όταν ο άλλος δουλεύει σε ένα μηντιακό μέσο και ανεβάζει σαν ΠΑΕ Αστέρας Τρίπολης μια δυσαρέσκεια στο Twitter, θα γίνει θέμα. Προφανώς. Μα και γι' αυτό την ανεβάζει κιόλας. Αυτό ακριβώς. Βρίσκουν και πάτημα. Και αρχίζουν τον επικοινωνιακό πόλεμο. Με την ΑΕΚ δεν έγινε το ίδιο, δεν έδωσαν πάτημα. Mm-hmm. Να σου πω. Okay, θα το δούμε από εδώ και πέρα πώς θα πάει. Πάνω σαν το πρόγραμμα είναι. Μεταξύ δεν έχουν οριστεί ημερομηνίες έτσι από την τρίτη αγωνιστική και μετά. Ναι. Δεν μπορείς να κλείσεις εισιτήριο στην ώρα σου, δε. Πρέπει να τα πληρώσει 200 ευρώ το καθένα. Μιλάμε για τζομπανοπαστούνοβλαχου τώρα. Και εδώ οι άνθρωποι τη Τσέλσι που έχουν οριστεί βεβαίω και ημερομηνία. Πέσε, λένε για τη Τσέλσι, πέσε. Βρίσκονται εδώ στη Θεσσαλονίκη και τσεκάρουν ποιο είναι το καλύτερο ξενοδοχείο, πού θα μείνει η ομάδα. Α, πέρα ένα τηλέφωνο. Πού θα μείνει η διοίκηση. Κάπου είδα. Έρχονται κατηδία να δουν. Κάπου. Μου το είπανε. Αυτέ οι μεγάλε. Ότι θέλουν να κλείσουν για 70 άτομα. Για 70 άτομα, γιατί για πώ θα κλείσουμε νομίζω. Όχι, όχι. 70 είναι πάρα πολλά. Η ομάδα. Η ομάδα, 70 άτομα. Να σου πω κάτι, είναι. Πολλά μου φάνηκαν, ρε. Κοίτα, να δεις. Ας βάλουμε τι έχει μία ομάδα. Εκτός και αν είχε μέσα και τους για κανένα 20-30 δικούς τους. 20 άτομα υποδοσφαιριστές. Ναι. Ωραία. Ωραία. Mm. 2 το ιατρικό team. Ναι. 22. Οκ. Okay. 5 μασέρ. 27. 5 έχει. Φυσιοθεραπευτές, τέτοια. Ναι, μα τρίβουνε, κολαράκια. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Αφού μασέρ. 3 έχουμε εμείς, νομίζω. Ναι. 5 νομίζω έχουμε. Είναι και δύο. Οκ, okay, ρε παιδί μου, μια σούμα. Είναι κανένα 40-50 άτομα. Ωραία, περίμενε. Ρε. 5 τα παιδιά για τα ρούχα αυτά. Περίμενε, ρε. Πάμε. 32. 32, ναι. 32. Ναι. Τεχνικό επιτελείο 6. Ναι. 38. 38. Διοίκηση. Διαιτητές 12. όχι. Δύο διαιτητές. 40. 40. Τεχνικό επιτελείο βάλαμε. Βάλαμε. Διοίκηση 3-4. 45. 45. 50 να πάμε. Να φτάσουμε 50. Ασφάλεια 6-7 παιδιά μας. Ασφάλεια 20. 6-7 παιδιά σήμερα. 54 πάμε. 54 πάμε. Ωραία. Δύο διατροφολόγοι.
56. Μάλιστα. Και εσύ κολλάς. Ο travel agent με τη βοηθό του. Μου φάνηκε μεγάλο το νούμερο, παιδιά. 58. Μάλιστα. Κάτσε, έχουμε κι άλλα. Περίμενε. Δημοσιογράφους δεν βάζουμε γιατί. Δημοσιογράφοι... είναι λίγο ερωτηματικό. Δημοσιογράφους δεν βάζουμε. Άστο δημοσιογράφους. Η Τσέλση δεν μιλάει εδώ, για την ομάδα μιλάμε. Ναι, δημοσιογράφοι ναι. Δεν είναι ομάδα. Άρα λοιπόν τον Μπάουξ τον βγάζω εγώ. 58. Ναι. Χωρίς καμία υπερβολή. Και πάλι μεγάλο μου φαινόμενο. Τόσο είναι. Κάπου το είδα το 70 χθες και λέω. Είναι απολύτως απαραίτητη. Στο πρόσφατο αεροπλάνο που δεν χωρούσαν πάνω από 50, διατροφολόγοι, διαιτητές και παιδιά από το staff ταξιδεύαν μαζί μας στη πτήση της γραμμής. Μάλιστα. Okay. Εντάξει. Ταπεινά, παιδιά. Στέλιος Κατσατζίδης. Ήταν η περίοδος υπάρχω, τέτοια. Ε? Ήταν η περίοδος τέτοια. Ήταν full season. Γι' αυτό πρέπει να αγοράσει ο Ιβάν ένα αεροπλάνο. Λοιπόν, βεβαίως. Να πάμε σιγά σιγά στο διάλειμμα γιατί, ναι, γιατί πρέπει να συνδεθούμε. Τοποθέτηση ενός ποδοσφαιριστή του Άρη. Του Άρη. Ναι. Βεβαίως. Λοιπόν, Data Lab στην παρέα μας, κέντρο διαβίου μάθησης, παρακολούθησε και εσύ σεμινάρια μπαρίστα ή σεμινάρια στα τουριστικά. Γίνε επαγγελματίας μπαρίστα με εκπαίδευση στα μυστικά της παραγωγής του καφέ, επαγγελματίας bartender, κάνει σεμινάρια στο service και όλα αυτά με πιστοποίηση σε λίγες μόνο ημέρες. Πληροφορίες Εθνικής Αμήνης 14, τηλέφωνο 2310-2229-62 και datalabs.edu.gr. Να πούμε ότι κυκλοφορεί ένα βίντεο που παίζω έχω μπουνιές με τον Γιαννούλη. Μιλάτε, δεν μιλάτε, τι γίνεται, δώσε παρασκήνιο. Τον βαρέθηκες. Να σου πω κάτι. Σε κνεύρισε ο ψηλός. Δεν τον έφτανα. Αλλά. Έδωσες. Τι? Έδωσες. Πρόλαβα μια-δυο. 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 Πρόλαβα μια-δυο. Εν τω μεταξύ, έχω την εντύπωση ότι ο Γιαννούλης όταν βαρέει το κάνει για αστείο, ρε παιδί μου. Αϊ, κάτσε κάτω και απλά σμπρώχνει. Δεν είναι επικίνδυνος είναι. Τον έχω δει να βαρέει. Δεν μπορεί να ελέγξει. Έχω δει. Να τον κοντρολάρει. Στη μούρη μου. Α, ωραία. Ναι. Για το σποτάκι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτή η ψηλή είναι δύσκολη. Είναι δύσκολη. Και τώρα δεν μιλάμε είναι... για ένα κράμα. Ένα κράμα καναδοκαρδιτσιό τη Σταρ. Δύσκολο. Αυτό, δύσκολο. Δηλαδή έχει και την καναδική παιδεία και την καρδιτσιώτικη μη παιδεία. Είναι λίγο. Παίξαμε τι φάμε. Αυτό το σπουτάκι. Το σπουτάκι. Το σπουτάκι που λες, Ελένη μου. Το σπουτάκι. Εμείς είμαστε πιο κοντά στο καρδίτσι. Στο σπουτάκι τον έφτασα. Στο σπουτάκι. Μέχρι εκεί έφτανα. Αυτό το πετυχημένο δίδυμο. Το πήγαμε στο σπουτάκι. Θα δείτε, του έκανα το σπουτάκι του. Θα πάθει σοκ. Πάμε στο διάλειμμα και σε λίγο είμαστε πάλι πίσω. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε. Δεύτερη ώρα πάω και 24. Συνεχίζουμε εδώ μέχρι και τις 2. Ξεκινήσαμε με τα ποδοσφαιρικά και κάναμε μια πρώτη έτσι κουβέντα. Εντάξει, αυτή η εβδομάδα είναι πιο χαλαρή. Μετά από ένα non-stop πρόγραμμα ουσιαστικά από τέλη Ιουλίου και έπειτα με τα συνεχόμενα παιχνίδια. Σε εξέλιξη μπορεί η σεζόν να μην έχει ξεκινήσει ακόμα, αλλά σε εξέλιξη είναι η προετοιμασία του ΠΑΟΚ στο μπάσκετ. Δόθηκαν τα πρώτα δύο φιλικά με δύο πολύ δυνατούς αντιπάλους, όπως ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός. Μια πρώτη εικόνα υπάρχει από αυτά τα παιχνίδια. Ήταν και στα δύο, στο μάτς με τον Ολυμπιακό με μεγάλη διαφορά με τον Παναθηναϊκό, ένα παιχνίδι που ο ΠΑΟΚ το διεκδίκησε ως το τέλος. Υπάρχει καινούριος παίκτης, ο οποίος ανακοινώθηκε χθες. Γενικά υπάρχουν πολλά έτσι ενδιαφέροντα θέματα που έχουν να κάνουν με τον μπασκετικό ΠΑΟΚ. Ναι. Το βασικό είναι ότι διαμορφώνεται το ρόστερ. Νομίζω ότι και με τη χθεσινή κίνηση ίσως να έχει ολοκληρωθεί η διαμόρφωση του ρόστερ, αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλος να μας εξηγήσει καλύτερα από τον προπονητή της ομάδας, τον κύριο Ηλία Παπαθεοδόρου. Καλησπέρα, τι γίνεται? Καλησπέρα, coach. Καλησπέρα σας, όλα καλά. Όλα καλά. Πήρατε τα βουνά, όλα. Τα πήραμε για μια εβδομάδα. Ναι, και τώρα στη ζέστη. Και τώρα επιστρέψαμε εδώ. Στη ζέστη. Ωραία. Να πούμε ότι έκλεισε το ρόστερ μετά και την ανακοίνωση του Γκάρετ. Κοιτάξτε, έχουμε ολοκληρώσει, έχουμε κλείσει τις θέσεις των ξένων παιχτών. Έχουμε ένα πολύ καλό αυτή τη στιγμή ρόστερ, γεμάτο. Και εάν δεν παρουσιαστεί κάτι που πραγματικά
θα μας δημιουργήσει το κίνητρο για να το κυνηγήσουμε, νομίζω ότι έχει ολοκληρωθεί. Mm-hmm. Οι θέσεις ξένων είναι, γιατί δεν είναι το έχασα αυτό. Είμαστε ok σε αυτό. Τώρα με τον Γκάρετ είναι 7 coaches, δεν είναι? Είμαστε 7, ναι, είμαστε 7. Mm-hmm. Σε αυτό το κομμάτι, τι, ακόμα είναι πολύ νωρίς νομίζω για να πάρθει οποιαδήποτε αποφασία, δεν είναι? Κοιτάξτε, οι ανάγκες, όπως είδαμε και πέρυσι από τη χρονιά, είναι πάρα πολύ μεγάλες. Mm-hmm. Πρώτα απ' όλα το ελληνικό πρωτάθλημα αποκτά άλλη δυναμική, γιατί ακόμα και οι λεγόμενες μικρομεσαίες ομάδες έχουν ανεβώσει πάρα πολύ την ποιότητα του ρόστερ, έχουν δώσει πάρα πολλά χρήματα, οπότε έχουν δημιουργηθεί πάρα πολύ δυνατά ρόστερ σε όλες τις ομάδες, και αυτό αναγκάζει και εμάς να ακολουθήσουμε. Δεν είναι εύκολο και αρκετό για μας να βγάλουμε μια χρονιά πολύ απαιτητική σε δύο διοργανώσεις υψηλού επίπεδου, και πρέπει να έχουμε μεγαλύτερο ρόστερ, παιδιά με μεγαλύτερη ενέργεια, μεγαλύτερο, περισσότερο υλικό, για να μπορούμε να τα απεξέλθουμε σε μια σκληρή διαδικασία 10 μηνών. Κόουτς Ογκάρετ, τι καινούργια στοιχεία βάζει στο ρόστερ? Θα έλεγα ότι θα συμπληρώσει, είναι ένα παιδί που έχει αθλητικότητα, είναι πρώτα απ' όλα ένας καλός αμυντικός παίχτης, κυρίως γιατί έχει γρήγορα πόδια, μακριά χέρια, έχει έφεση στο rebound και στο block. Είναι ένα παιδί που σίγουρα θα μας βοηθήσει στο κομμάτι της άμυνας, και από εκεί και πέρα θα ανεβάσει και αυτός το ρυθμό που θέλουμε να έχουμε και στις δύο πλευρές του γηπέδου, και στην άμυνα και στην επίθεση. Επειδή ξεκινάει καινούργια χρονιά, ο ΠΑΟΚ πέρσι στο πρωτάθλημα νομίζω ότι δεν αμφισβητεί κανείς ότι έπιασε το ταβάνι του. Αν μπορούμε να πούμε ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι παραπάνω, αυτό είναι στην Ευρώπη, και αυτό νομίζω στήχησαν οι αρχικές αναποδιές που είχε η ομάδα. Η κεντρική ιδέα της περσινής σεζόν με τη φετινή είναι η ίδια? Γιατί κατά τα ψέματα αλλάζει η ομάδα, εντάξει, δεν είναι, έχουν αλλάξει αρκετά στελέχη της. Η κεντρική ιδέα δεν αλλάζει. Η φιλοσοφία της ομάδας θα παραμείνει σε γενικές γραμμές η ίδια. Δηλαδή θέλουμε να παίξουμε ένα γρήγορο παιχνίδι, να αναπτύξουμε την επιθέσή μας γρήγορα, να έχουμε αρκετές επιλογές στην επιθέσή μας. Ταυτόχρονα να είμαστε δυνατοί και σκληροί στο κομμάτι της άμυνας, δηλαδή να κάνουμε εμφανίσεις όπως αυτές που κάναμε σε όλο το τελευταίο κομμάτι της σεζόν, που μας έδωσαν πάρα πολλές νίκες. Mm-hmm. Επαναλαμβάνω ότι επειδή ο πύχης είναι πολύ υψηλότερος, και γιατί το ελληνικό πρωτάθλημα είναι πιο σκληρό και πιο δυνατό, όπως είπα και πριν, αλλά και γιατί και το Champions League κάθε χρόνο κερδίζει έδαφος, δηλαδή υπάρχουν πολύ καλές ομάδες, πάρα πολύ καλοί παίχτες, όλοι έχουν στόχους και θέλουν να πετύχουν και στη συγκεκριμένη διοργάνωση, και πολύ μεγάλο κίνητρο. Άρα λοιπόν ξεκινάμε με ταπεινότητα. Το τι έγινε πέρσι έχει τελειώσει για μας. Πλέον θα κρυφτούμε για τη φετινή ομάδα που θα δημιουργήσουμε. Το καλό είναι ότι έχουμε κρατήσει ένα μεγάλο κορμό Ελλήνων παιχτών, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Κρατήσαμε τον Γκος, που ήταν κομβικός παίχτης από τους ξένους παίχτες που είχαμε. Ο Χάτσερ είναι ένα παιδί που ξέρει την πραγματικότητα και είναι και ταιριάζει και με την οτροπία και τη φιλοσοφία του ΠΑΟΚ. Οπότε θεωρώ ότι από την αρχή, βήμα-βήμα, θα παλέψουμε να δημιουργήσουμε μια ομάδα που θα έχει πιο γρήγορα τα αποτελέσματα που είχαμε στο τέλος της χρονιάς. Coach, επειδή δώσατε τα δύο πρώτα φιλικά κόντρα σε δύο πολύ δυνατούς αντιπάλους, όπως ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός, φιλικά που, δεν υπήρχε εικόνα, τι κρατάτε από αυτή την πρώτη εικόνα που είχατε από την ομάδα, με αντιπάλους που νομίζω ότι θέλατε να είναι τέτοιου επίπεδου σε πρώτη φάση? Κοιτάξτε, τα φιλικά, ο βασικός στόχος που παίξαμε αυτά τα δύο παιχνίδια, παρόλο που ήμασταν ανέτοιμοι, είχαμε ουσιαστικά 3 μέρες προπονηθεί όλοι μαζί, ήταν να δούμε το επίπεδο των νέων μας κυρίως παιχτών, να αναγνωρίσουμε το επίπεδο και την ποιότητα των νέων μας κυρίως παιχτών, οι οποίοι πρέπει, εκτός από αυτά που είχαμε δει σαν εικόνα τις προηγούμενες χρονιές, να τους δούμε live σε παιχνίδια με πολύ υψηλού επίπεδου αντιπάλους, τους μεγαλύτερους που θα συναντήσουν στο ελληνικό πρωτάθλημα, ώστε να, και αυτοί να πάρουν μια ιδέα που ήρθαν, σε ποιο πρωτάθλημα και τι θα βρουν, και εμείς όμως να έχουμε μια πολύ καθαρή εικόνα απέναντι σε πάρα πολύ καλούς αντιπάλους, τι μπορούμε να περιμένουμε από αυτούς, και φυσικά το πιο σημαντικό απ' όλα, τι θα πρέπει να διορθώσουμε
τον ένα μήνα αυτό που υπάρχει μπροστά μας μέχρι να ξεκινήσουν οι επίσημες υποχρεώσεις. Συνολικά θα έλεγα ότι η ομάδα παρουσίασε δύο πρόσωπα. Ήμασταν μέτροι και αμυντικά και επιθετικά στο μάτς με τον Ολυμπιακό. Συνολικά σαν εικόνα ομαδική λέω και ήμασταν καλύτεροι στο παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Αλλά για μας είναι κάτι αναμενόμενο και δεν κρίνουμε τη συνολική. Για μας δεν είναι κριτήριο η συνολική απόδοση της ομάδας, γιατί επαναλαμβάνουμε είναι πάρα πολύ νωρίς. Θέλαμε να δούμε κυρίως νοοτροπίες, συμπεριφορές και ατομικά χαρακτηριστικά των παιχτών μας απέναντι σε ομάδες κορυφαίου επίπεδου. Ούτως ή άλλως σε τρεις προπονήσεις, μόνο ατομικά χαρακτηριστικά μπορείς να δεις, κάτι άλλο δεν νομίζω ότι μπορείς να δεις. Από εδώ και πέρα όμως, δηλαδή το Σάββατο έχετε ένα φιλικό στην Καστοριά. Από την άλλη εβδομάδα που έρχεται, ακολουθούν αντίπαλοι πιο βατοί, να το πω έτσι. Τέλος πάντων, φιλικά που είναι πιο κοντά στο επίπεδο του ΠΑΟΚ. Τι καινούργια πράγματα θέλετε να δείτε, τι περιμένετε να δείτε από εδώ και πέρα? Αυτή η εβδομάδα για μας είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί θα έχουμε όλο το ρόστερ στο γήπεδο να προπονηθούμε σε πράγματα που αφορούν την τακτική μας και κυρίως την αμυντική τακτική μας. Και θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε όσο το δυνατόν καλύτερα αυτή την εβδομάδα, γιατί από την επόμενη, δηλαδή από αύριο ουσιαστικά, μην πω από την επόμενη, αρχίζουν και φεύγουν παίχτες μας για την εθνική ομάδα. Υπάρχει σίγουρα ο Μαργαρίτης, ο οποίος αύριο πρέπει να βρίσκεται στην Αθήνα. Την Κυριακή θα αποχωρήσει ο Μορέιρα, γιατί έχει παιχνίδια με την εθνική ομάδα της Αγγόλας. Θα λείψει και αυτός μία εβδομάδα. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτές τις μέρες που θα είμαστε μαζί να περάσουμε τη φιλοσοφία μας κυρίως στο κομμάτι της άμυνας, που είναι κάτι το οποίο δεν είχαμε δουλέψει, και μπαίνοντας στα φιλικά την επόμενη εβδομάδα με κάποιες ελλείψεις, να μπορούμε να έχουμε μια πιο καλή εικόνα συνολικά για την ομάδα μας. Ακούγοντας τους συναδέλφους τους μπασκετικούς, μιας και εγώ δεν είμαι και το γνωρίζετε καλά, υπήρχε ένας προβληματισμός για το ύφος των παικτών που επιλέχθηκαν στην περιφέρεια, για να το θέσω λαϊκά, ότι θέλει ο καθένας μια μπάλα μόνος του. Ναι. Αυτό δεν ξέρω αν το υιοθετείτε ή όχι. Αυτό πάντως πώς το αντιμετωπίζετε, γιατί σίγουρα έφτασε και στα δικά σας αυτιά αυτό το σχόλιο? Δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο τρόπο αντιμετώπιση. Ο καθένας μπορεί να κάνει την κριτική που θέλει. Πέρσι είχαμε μια άλλη είδους κριτική. Φέτος έχουμε μια άλλη είδους κριτική. Το γήπεδο θα δείξει και θα δικαιώσει ή τις επιλογές που έχουμε κάνει εμείς, ή τις αμφιβολίες που μπορεί να έχει κάποιος για το πόσες μπάλες χρειάζεται το παιχνίδι. Εντάξει. Κακά τα ψέματα όμως, μιλάμε για παιδιά που είναι. Εμείς είναι σίγουρο ότι πέρσι τελειώσαμε τη χρονιά με ένα ρόστερ πάρα πολύ καλό, με ένα γεμάτο ρόστερ, με παιδιά που επίσης είχαν προσωπικότητα στο κομμάτι της επίθεσης. Αλλά θα έλεγα ότι καταφέραμε και διαχειριστήκαμε όλη αυτή την κατάσταση πάρα πολύ σωστά. Είχαμε πολύ μεγάλη δημιουργία στην επίθεσή μας, είχαμε πάρα πολύ υψηλό σκορ. Άρα λοιπόν για μας το να έχεις καλούς παίκτες που να μπορούν να σκοράρουν, θα έλεγα είναι προτέρημα. Θα πρέπει να διαχειριστούμε σωστά την κατάσταση. Θα πρέπει οι παίχτες μας μέσα από τις προπονήσεις μας να καταλάβουν το πώς πρέπει να διαχειρίζονται την μπάλα. Και νομίζω ότι θα βρούμε τη λύση και θα καταφέρουμε στο κομμάτι αυτό που αφορά την επίθεσή μας να δημιουργήσουμε ένα σύνολο που και θα δημιουργεί και θα σκοράρει με συνέπεια. Coach, επειδή το λες και εσύ, κάνοντας έτσι μια... Μένουμε στην εικόνα που έμεινε στο τέλος της σεζόν πέρσι. Τα καινούργια στοιχεία που θες να βάλεις φέτος ποια είναι στο μπάσκετ που θέλεις να παίξεις με τον ΠΑΟΚ και με τους παίχτες που έχεις, έτσι? Γιατί άλλοι παίχτες ήταν πέρσι, άλλοι παίχτες είναι φέτος. Είναι σίγουρο ότι κάποια χαρακτηριστικά έχουν αλλάξει σε σχέση με την περσινή χρονιά. Πέρσι θα έλεγα ότι στην περιφέρεια είχαμε ήμασταν πιο ψηλοί, είχαμε μεγαλύτερο μέγεθος με παιδιά όπως ο Κατσίβελης και ο Λάκη Τζόουνς. Φέτος θεωρητικά πάντα έχουμε λίγο μεγαλύτερη ποιότητα, αλλά ξέρεις, η ποιότητα θα φανεί όπως είπα και μέσα στο γήπεδο. Εμείς αυτό που θέλουμε είναι πιο γρήγορα σε σχέση με την περσινή χρονιά να φτάσουμε την ποιότητα του παιχνιδιού μας στο επίπεδο εκείνο που μας έδωσε πέρσι και καλές εμφανίσεις και καλό μπάσκετ και πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Αυτός είναι ο βασικός μας στόχος. Το να προσθέσουμε κάποια καινούργια πράγματα, επαναλαμβάνω, δεν θα αλλάξουμε πάρα πολλά πράγματα στο παιχνίδι μας. Θέλουμε να παίξουμε ακόμα πιο γρήγορα και να έχουμε καλύτερη δημιουργία ακόμα σε πιο υψηλό επίπεδο πριν φτάσουμε στην εκτέλεσή μας.
Μάλιστα. Ωραία. Στο... Ας πάμε στο... στο ότι μιλάμε καλοκαίρι ή μάλλον μιλάμε Μάιο του 2019 και έχει τελειώσει η σεζόν. Χαρούμενος με τι θα είσαι? Ρεαλιστικά πάντα, έτσι μου είπες το πρωτάθλημα. Οκ, εντάξει. Αυτό το ξέρουμε. Μιλάμε σε ρεαλιστική βάση. Κοίταξε, χαρούμενοι θα είμαστε να είμαστε όλοι μαζί όπως είμαστε τώρα, όπως έχουμε ξεκινήσει τώρα. Να τελειώσουμε τη χρονιά δηλαδή, που αυτό θα σημαίνει ότι έχουμε κάνει καλές επιλογές, είχαμε καλές αποφάσεις στο recruiting και, στο... και στην επένδυση που κάναμε στους νέους μας παίκτες. Να έχουμε παίξει ένα μπάσκετ που θα το έχουμε ευχαριστηθεί πρώτα εμείς οι ίδιοι, θα μας έχει γεμίσει ικανοποίηση. Και θεωρώ ότι αν τυχόν συμβούν αυτά τα δύο πράγματα, σημαίνει ότι η ομάδα θα έχει πετύχει και αποτελέσματα και στόχους. Επειδή όπως είπα, είναι λίγο τοπικό να μιλάμε συγκεκριμένα για, για στόχους, για τίτλους, mm-hmm. για τέτοια πράγματα, θέλουμε να κερδίζουμε κάθε μέρα πράγματα μέσα στην προπόνησή μας, να παίζουμε καλά, να το ευχαριστιόμαστε και θεωρώ ότι αν αυτά τα δύο πράγματα συμβούν που είπα και στην αρχή, η ομάδα θα έχει πετύχει τους στόχους της. Δεν είναι εύκολο, είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί επαναλαμβάνω ότι ο πύχης και η ποιότητα των ομάδων έχει ανέβει πάρα πολύ. Εμείς θέλουμε σίγουρα να κάνουμε ένα βήμα παραπάνω σε σχέση με την περσινή χρονιά. Mm-hmm. Και σε όλες τις οργανώσεις που θα παίξουμε. Ωραία. Σε επίπεδο ανταγωνισμού τι περιμένετε να δείτε? Δηλαδή πιο δυνατή ΑΕΚ, πιο συμπαγής ΑΕΚ που την κερδίσατε 4 φορές πέρσι, έναν Προμηθέα πιο, με μεγαλύτερη διάρκεια, γιατί πέρσι σε κάποια φάση δεν μπορούσε άλλο. Τον ύφεστο, το Περιστέρι, ομάδες που δεν μας γεμίζουν πολύ το μάτι, αλλά και λεφτά έχουν και ρόστερ καλά έχουν φτιάξει. Ναι, αυτό που είναι δεδομένο θεωρώ και σίγουρο είναι ότι θα δούμε πολύ πιο ισορροπημένο και πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα μεταξύ των ομάδων από τη δεύτερη θέση και κάτω. Δηλαδή οι διαφορές του τρίτου με τον τελευταίο ή με τον πρώτο τελευταίο θα είναι πολύ μικρές. Πραγματικά θα είναι πολύ μικρές. Mm-hmm. Δεν θα πρέπει να προκαλέσει έκπληξη αν ομάδες από το μεσαίο ράφι και κάτω σε εισαγωγικά του ελληνικού πρωταθλήματος μπορούν να κερδίζουν ομάδες όπως με μεγαλύτερα ονόματα, όπως είναι ο ΠΑΟΚ, όπως είναι η ΑΕΚ, όπως είναι ο Προμηθέας που πέρσι έκανε μια πολύ καλή χρονιά. Επαναλαμβάνω, έχει ανέβει πάρα πολύ το επίπεδο ειδικά των ξένων παιχτών που έχουν έρθει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Υπάρχουν περισσότερα χρήματα από αρκετές ομάδες, γι' αυτό και ο ανταγωνισμός θα είναι πολύ μεγαλύτερος. Η κάθε ομάδα φυσικά έχει τις ιδιαιτερότητές της. Δεν θέλω να εκφέρω άποψη για, ξεχωριστά για κάποια ομάδα, αλλά θεωρώ ότι με τις κινήσεις τους όλοι έχουν δείξει το πόσο ισχυρές θα είναι φέτος, το τι κίνητρο έχουν όλοι, ο καθένας για το δικό του λόγο, να κάνει μια καλύτερη πορεία. Και για μας μάλλον αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο κίνητρο. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι φέτος νομίζω θα μας υπολογίζουν όλοι παραπάνω. Έχουμε δώσει δείγματα από την περσινή χρονιά της ποιότητας που είχαμε ως ομάδα. Δεν θα είναι τίποτα εύκολο για μας. Σε επίπεδο αυτοπεποίθησης, ο Ηλίας Παθεοδόρου της περσινής τέτοιας εποχής με της φετινής έχει διαφορά? Όχι, ακριβώς το ίδιο. Εγώ να πατήσω λίγο πάνω στην ερώτηση του Σταύρου και να ρωτήσω, coach, πριν από ένα μήνα, δύο μήνες, μίλησε ο Μπάνε Πρέλεβιτς βεβαίως σε μια πολύ μεγάλη συνέντευξη. Δεν μιλάει συχνά και θέλω να σταθώ στο κομμάτι αυτό το οποίο μίλησε για εσάς και πώς τον κερδίσατε έτσι, σε επίπεδο έτσι, συναισθηματικό και κοινωνικό και βεβαίως στο κομμάτι που αφορά το μέλλον του Μπάνε Πρέλεβιτς, τον ΠΑΟΚ. Πώς είχε στα αυτιά σας η συγκεκριμένη συνέντευξη και τα όσα είπε? Κοιτάξτε, τον Μπάνε είναι ένα πολύ μεγάλο μέγεθος και αυτή τη στιγμή στέλεχος για την ομάδα του ΠΑΟΚ. Είναι ο πρόεδρος της ομάδας, είναι ο άνθρωπος που κατευθύνει την ομάδα. Θεωρώ την παρουσία του τον ένα χρόνο που είμαι εγώ εδώ και συνεργάζομαι μαζί του πολύ χρήσιμη για όλους και πολύ μεγάλο κέρδος και για μένα σαν προπονητής. Δεν μπορώ να σχολιάσω, ξέρεις, τις απόψεις του Προέδρου ουσιαστικά. Θεωρώ ότι είναι ένας άνθρωπος που καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά σε ποια ομάδα βρίσκεται. Αντιπροσωπεύει μια ομάδα για πάρα πολλά χρόνια. Έχει περάσει από όλα τα πόστα. Οπότε μπορεί να νιώσει τον παλμό και το μέγεθος αυτής της ομάδας. Εγώ έχω μια πολύ καλή συνεργασία μαζί του, όπως και με όλα τα στελέχη της διοίκησης της ομάδος. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Το σίγουρο είναι ότι είναι, νομίζω, μια εξαιρετικά σημαντική μονάδα για τον ΠΑΟΚ.
Μάλιστα. Ωραία. Έχουμε να ρωτήσουμε κάτι άλλο, κάτι που ξεχάσαμε? Όχι, νομίζω. Απλά έχουμε, επειδή είχε αλλάξει σε μεγάλο βαθμό το ρόστερ, είμαστε πολύ περίεργοι να δούμε και τα νέα παιδιά. Δηλαδή έχουμε πολλούς παίκτες οι οποίοι δεν έχουμε εικόνα. Πριν του Χάτσερ υπάρχουν αρκετοί παίκτες που έχουμε την περιέργεια. Εμένα μου παρεξένεψε πολύ η περίπτωση Williams, που ήταν πολύ ξαφνική. Από την άλλη, έχω ένα ένστικτο πολύ θετικό για αυτό. Να έχουμε κάποια πρώτα στοιχεία, έτσι, να πούμε, αν και είναι λίγο άκουμψο ξεχωριστά να μιλάμε για παίκτες. Αλλά τέλος πάντων, επειδή μου κίνησε εμένα την περιέργεια ξεχωριστά σε Σταύρο, ναι, αυτή η κίνηση. Κοίταξε, αυτή η κίνηση θα έλεγα είναι μια κίνηση την οποία την είχαμε σχεδόν αποφασίσει να την κάνουμε από τις αρχές του Ιούνιου. Από τον Ιούνιο δηλαδή, που είχαμε τα πρώτα στοιχεία για το συγκεκριμένο παίκτη, είχαμε αποφασίσει ότι θα κινηθούμε για την απόκτησή του. Είναι ένα παιδί το οποίο έχει έρθει από ένα κολέγιο, από μια περιφέρεια χαμηλού έτσι, επίπεδου στο κολεγιακό μπάσκετ, πολύ χαμηλού επίπεδου. Είναι σαν να συζητάμε εδώ για την Β' Εθνική στο ελληνικό πρωτάθλημα. Παρ' όλα αυτά, τα πρώτα στοιχεία είναι πραγματικά πολύ θετικά. Θα μιλήσω κυρίως όχι για τα αγωνιστικά του χαρακτηριστικά, αλλά για ρούκι παίχτης έχει πολύ μεγάλη συγκέντρωση, πολύ μεγάλο επίπεδο συγκέντρωσης, προσαρμοστικότητα σε ένα καινούργιο περιβάλλον, σε μια καινούργια χώρα για αυτόν, επιθυμία πάρα πολύ μεγάλη, κίνητρο και διάθεση για να δουλέψει σκληρά. Αυτά τα στοιχεία είναι πάρα πολύ σημαντικά για ένα καινούργιο παίχτη που έρχεται πρώτη φορά στην Ευρώπη, που δεν είναι από κάποιο κολέγιο φημισμένο, που δεν έχει ανταγωνισμό σε υψηλό επίπεδο όσα χρόνια έπαιρνε στην πατρίδα του. Και νομίζω ότι έχει δυνατότητες να κάνει πράγματα στην Ευρώπη στα επόμενα χρόνια και είναι μια πολύ αξιόλογη και σοβαρή περίπτωση για μας. Γιατί μας δόθηκε εντύπωση στην αρχή ότι έρχεται συμπληρωματικός, υπήρχε μια φημολογία, θα φύγει ιδανικός, αλλά τελικά η ομάδα θα τον κρατήσει κανονικά. Αυτό καταλαβαίνω. Είμαστε ακόμα 3 Σεπτέμβρη, έχουμε χρόνο μπροστά μας. Θα δούμε την ομάδα. 3 Σεπτέμβρη, γιορτάζει και το Πασόκ. Είναι καλά μας το θυμήσατε. Συγγνώμη που σας το χαλάω, ναι, παιδιά, ναι, και τους δύο, αλλά είναι 4 Σεπτέμβρη. Όλα καλά. Όλα καλά. Δεν πειράζει. Και βούστε μια συγκίνηση. Γίνονται αυτά. Ωραία. Άρα δεν υπάρχει. Θα δούμε και για το παιδί αυτό. Θα δούμε και για την ομάδα όλοι. Έχουμε χρόνο μπροστά μας. Αυτό έχετε τόση μεγάλη αγωνία για τους νέους μας παίκτες. Ελάτε να μας δείτε στο γήπεδο. Εκεί θα είμαστε, εκεί θα είμαστε, βέβαια. Coach, εγώ θα έρθω. Εγώ δεν έχω έρθει γιατί με φάγανε τα ταξίδια. Εμάς, αν μας δώσουν ρεπό, coach, θα έρθουμε, να ξέρετε. Δεν θα πάρουν ούτε μισό ρεπό, coach, ενημερωτικά. Γι' αυτό μας κρατάνε μακριά από το μπασκετικό ΠΑΟΚ. Coach, μια τελευταία ερώτηση. Μάλλον είστε πολύ χρήσιμοι για να μην παίρνετε ρεπό και πολύ σημαντικό. Ακριβώς πώς φαίνεται τώρα το επιχειρήν, πώς το έχετε μέσα σας. Coach, μια τελευταία ερώτηση, μια και σας έχουμε έτσι, εγώ τουλάχιστον, ευκαιρία να μιλήσω με τον coach. Για τον coach, τι μέτρησε περισσότερο? Γιατί πέρυσι το καλοκαίρι το σκεφτόταν πάρα πολύ. Ναι, μεν κράτησε όλα τα καλά του ΠΑΟΚ, πώς ένιωσε σημαντικός, ηγέτης και ούτω καθεξής, αλλά τι μέτρησε στην τελική του απόφαση και με τις επαφές βεβαίως που είχατε και στο Las Vegas, αν δεν κάνω λάθος? Ναι. Νομίζω ότι ο Γκος από τη μέρα που έφυγε από Θεσσαλονίκη είχε σχεδόν πάρει την απόφαση ότι θα επιστρέψει. Πέρασε πολύ καλά, ένιωσε πολύ σημαντικός. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Είναι σε ένα περιβάλλον που μπορεί να βγάλει τα ηγετικά χαρακτηριστικά που έχει σαν παίχτης. Παρόλη την ηλικία του, έχει πάρα πολύ μεγάλο κίνητρο. Και για μας αυτό το πιο σημαντικό κομμάτι για να τον ξαναφέρουμε πίσω στην ομάδα, να του κάνουμε πρόταση, να τον περιμένουμε ουσιαστικά ένα μήνα να αποφασίσει, να πάρει την οριστική του απόφαση. Αν και θεωρώ, όπως σας είπα στην αρχή, ότι φεύγοντας με το αεροπλάνο για την Αμερική, είχε ήδη στο μυαλό του ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψει για να συνεχίσει αυτό που έκανε πέρσι. Ναι, σας ρώτησα γιατί ήταν πολλοί παράγοντες φέτος το καλοκαίρι. Έγινε ο πατέρας, η οικογένειά του είναι εκεί, γι' αυτό ίσως. Τα παρατηρεί αυτά η Μπούντου. Είναι το οικογενειακό υπόβαθρο που υπάρχει σε κάθε περίπτωση αθλητή. Ναι, αλλά πρώτα απ' όλα είναι επαγγελματίας μπασκετμπολίστας. Είναι πολύ σημαντικό ότι πέρσι, παρόλο ότι 15 μέρες περίπου πριν τελειώσει η χρονιά, έγινε πατέρας, δεν σκέφτηκε ποτέ να αφήσει την ομάδα έστω και για 2-3 μέρες να είναι το παιδί. Είχε την υπομονή να τελειώσει τη χρονιά, την τελείωσε με τον τρόπο που έπρεπε. Και θεωρώ ότι για τον ΠΑΟΚ είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παίκτης. Όχι γιατί είναι καλός παίκτης και καλός αθλητής, αλλά γιατί έχει πάρα πολύ ισχυρό κίνητρο να κερδίσει.
που αυτό είναι ένα πράγμα που δεν το βρίσκεις εύκολα. Ειδικά στην ηλικία που βρίσκεται ο Φιλ. Μάλιστα. Ωραία. Ευχαριστούμε κύριε Παθεοδόρου. Ευχαριστούμε. Καλή τύχη ευχαριστούμε να πολύ. Έχουμε. Καλύτερες διατησίες να έχουμε, γιατί είπα λίγο δύο-τρεις φορές θα την πατήσαμε. Για το ποδόσφαιρο λες και το μπάσκετ. Και για τα δύο. Τους πέτυχα στον δρόμο ερχόμενος. Ήταν μαζεμένοι. Δεν ξέρω τι έχουν. Έχουν καμιά συναγωγή εδώ. Δεν ξέρω. Σε ένα στενό με είδαν δύο-τρεις έφυγαν κιόλας. Καλοί άνθρωποι. Τους αγαπάμε. Ελπίζω να είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ φέτος. Είναι αλήθεια. Okay. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά τι από τον... Τι έχουν και τους τι εννοείς. Τους είδα μαζεμένους. Ένα σεμινάριο, ίσως. Για ποιους μιλάμε τώρα, γιατί μπερδεύτηκα. Για τους μπασχετικούς. Α, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Τι να σου πω. Δεν ξέρω. Μπορεί να υπήρχε μια... Και πέσαν πάνω μου. Μόνο αυτός ο διαμαντής δεν ήταν αγαπημένος. Μια... κοίταξε. 18 ή 19, αν θυμάμαι καλά. Τώρα δεν θυμάμαι την ημερομηνία 100%. Είναι τα νερό. Θα γύρω στο Πανατάκι. Ναι. Γι' αυτό ήταν εδώ. Να σου πω κάτι, να παραδεχθούμε κάτι. Όχι. Εντάξει, εμείς, όχι, θα παραδεχτούμε. Όχι. Εγώ οφείλω να το κάνω. Δεν θα παραδεχθεί εγώ, τίποτα. Εγώ νιώθω... Δεν θα παραδεχθεί. Το κρατάνε 20 χρόνια μετά, το λένε. Όχι, όχι, όχι. Εντάξει, εγώ είμαι ποδοσφαιρική, το ξέρεις. Νιώθω ποδοσφαιρική. Αλλά δεν μπορώ να μην αναγνωρίσω το πόσο ωραίες συζητήσεις μπορείς να κάνεις με τους μπασκετικούς. Δηλαδή, πες μου εσύ. Αν νόμιζα ότι δεν μπορείς να αναγνωρίσεις πόσο ωραίο είναι το ρόστερ με 12 μαύρους. Αυτό νόμιζα να πεις όχι. Να βλέπεις, είσαι ποδοσφαιρικός και δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Ωραία, εντάξει. Τελευταίο διάλειμμα για σήμερα, τι άλλο έχουμε, Ελένη. Ξέρεις τι έχουμε άλλο. Βεβαίως. Να πάμε στο διάλειμμα, έχουμε κάτι άλλο. Όχι, να πάμε στο διάλειμμα και επανερχόμαστε με τελευταίο ημίωρο της εκπομπής. Έλα, πήγε στη Λαμία ο Σκόντας, ναι, φίλε, φίλος μας. Γεια σου, Γιαννάκη. Καλή υπομονή στη Λαμία. Τρικαλινός. Εντάξει, τρίκαλα πολύ πιο ωραία από όλη τη Λαμία, βέβαια. Είναι η αλήθεια. Πανέμορφη πόλη. Ενώ στην ΑΕΚ δεν τα έχουν βρει με το Σιμόνι, στο μοναδικό αμυντικό μέσο που ξέρει η μπάλα και έμεινε εκεί. Να πας να στον πάρεις τώρα να γίνει. Θα τα βρουν στο τέλος. Θα τα βρουν, κάτσε. Καλός παίκτης. Μπορείς να βρεις πολύ καλύτερο, αλλά. Δηλαδή, εγώ θα ξεκινήσω στο θάνατο, πραγματικά. Δηλαδή, όπου τους βρω. Με εκνευρίζει αυτό σε μένα. Και εμένα με εκνευρίζει. Πάρα πολύ με εκνευρίζει. Ναι. Ναι, ρε, είναι όλοι είναι ηθοποιοί. Αυτοί με το Παπατζηλίκη. Κοιτάξτε, αν εξαιρέσουμε αυτό το χαρακτήρα τέλος πάντων που έχουν διαμορφώσει στη συγκεκριμένη ομάδα, δεν είναι κακός. Όχι, ρε, καλός παίκτης είναι. Με εκνευρίζει όμως, αυτό λέω. Κοιτάξτε, δεν... εσύ ξέρω το παλικάρι που πήγε στην ΑΕΚ όταν ήταν Β' ή Γ' εθνική ο Σιμόης. Γιατί δεν ξέρω. Λίγο, δεν το θυμάμαι. Β'. Έτσι. Πήγε το παλικάρι εκεί όταν ήταν Β' εθνική και ζητάει τώρα ένα συμβόλαιο κοντά στα 600.000. Είναι πολλά. 200.000 παραπάνω από τον. Είναι πολλά. Και υπάρχει λέει χάσμα, ήρθε ο μάνατζερ του εδώ, στην Αθήνα βέβαια, και έφυγε χωρίς ήρθε να... Ήρθε ο μάνατζερ σου λέει εντάξει, με πρωτάθλημα πήρε, Champions League βγήκαμε, ήρθε η ώρα να τα πάρουμε. Ήρθε ο άνθρωπος, τώρα είναι το κατάλληλο μου, έρθουμε να πάμε να συζητήσουμε. Τι ζητάτε και Προμήθεια. Και στην Προμήθεια δεν τα βρήκανε. Για να εννοείται ότι θα τα βρουν στην Προμήθεια. Πιστεύει τώρα αυτός ότι θα τα βρουν εκεί. Ναι, σου λέει πιο καλό momentum δεν υπάρχει. Ότι μπορεί να φάνε τον Ραϊόλα. Ναι. Σου λέω είναι αλλού. Ναι. Δεν υπάρχει αυτό που συμβαίνει με αυτούς. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, βγήκε το πρόγραμμα καταρχάς για να κλείσει τα εισιτήρια. Τι ώρα παίζουμε την Κυριακή. Έτσι ακριβώς. Σάββατο. Νομίζω είναι Σάββατο, ναι. Α, καλά κάναμε και το κλείσαμε νωρίς το εισιτήριο τότε. Από Σάββατο έκλεισες. Εμπειρός. Έχω γνώσει φυλακές, έτσι. Δευτέρα λοιπόν. Θα κάνετε εκπομπή μόνοι σας, να ξέρετε. Γιατί Σάββατο, Σάββατο είναι το παιχνίδι, φίλε. Και νόμιζα θα γίνει Κυριακή. Και πώς θα γίνει. Κοίτα, αφού δεν φεύγει από Παρασκευή. Έχω γιορτή, γι' αυτό δεν φεύγω. Παρασκευή ήταν να φύγω. Αυτή την Παρασκευή θα είσαι. Δεν ξέρω τι. Όχι. Γιατί Παρασκευές όχι. Τώρα, γιατί το λες. Ζέστη, είναι δύσκολο. Μην τον είδατε τον Πανάη. Πήγα διακοπές. Περίμενε λίγο. Πήγα δεν διακοπές. Θα σε δούμε αυτή την Παρασκευή. Και την άλλη. Καλά, όχι, την άλλη θα με δείτε στην γιορτή μου. Α, θα είσαι εδώ κανονικά. Ναι. Περιμένουμε γλυκά, κεράσματα με και... πάντα, ναι. Ωραία. Του Τιμίου Σταυρού. Και φεύγει Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα. Τρίτη. Γενικά το πενθήμερο δεν το έχουμε με τίποτα το 5 στα 5. Καλό χειμώνα κι αν. Μέχρι να βγουν λίγο ψύχρα, να βγει λίγο ψύχρα. Να σου κάτι, δεν σε βοηθάει και το πρόγραμμα. Άκου τώρα off pock, τρίτη αγωνιστική, κάτσε ρε φίλε. Με προκαλείς. Το πρώτο πράγμα που είδα ήταν ότι πότε παίζουμε με off, αυτό είδα πρώτα. Πέρσι, όχι, πριν κάποια χρόνια. Μια χρονιά στον Πλατανιά πήγαμε 10 άτομα πήγαμε. Γυναίκες, παιδιά, σκυλιά. Ο άλλος πήγε πήρε σκυλί, τον Ερίκο. τον Ερίκο. Σκέψτε τον λίγο να είναι κάπου έξω και να τον φωνάζει. Ρομπέρτο. Το έχω κάνει εικόνα. Ρομπέρτο. Ερίκο είναι, δεν είναι λάθος το όνομα που διαλέξαμε. Ερίκο, καθαρά.
Λοιπόν, όφι πάω για να ξέρεις και την ώρα. Νωρίς σηκώνω από παραλίες. 6:15. Κράτητε από το λίγο ξεφτυλισμένο. 42 μόνος Κελσίου θα έχει ρε. Κάτσε στο να μην είμαστε σούπερ δίκα απειλητικό. Τι κάνετε ρε. Έχει και 7 η ώρα και 8.30 μαζί. 6:15. 6:15. Σημαίνει 4 η ώρα πρέπει να σκοθείς από παραλία. Κάτσε μια απειλή. Για στην Κρήτη 6:15 είναι, είναι σαν να παίζεις ντάλα. Το ξεκινάει με έναν πολύ ευγενικό τόνο. Καλά ρε. Μουλουκού. 6:15 βάλατε το παιχνίδι. Λοιπόν, 6:15 όφι ΠΑΟΚ. Συνεχίζουμε Σάββατο 7 Απόλλων Σμύρνης ΠΑΣ Γιάννενα. Και την ίδια μέρα βεβαίως. Κάτσε, τώρα μιλάμε και τώρα στο Σαββατοκύριακο. Περίμενε, αυτό με ενδιαφέρει και εμένα. Ο όφι είναι στην ΕΡΤ, παιδιά. Ή στην ΟΒΑ. Όφι είναι ΕΡΤ, ναι. Πολύ ωραία. Δεν θα είμαι εγώ τον Ελπέρ και δεν πλάκα κάνω, λέγε. Ούτε εσύ. Λέγε. Λοιπόν, και το Σάββατο, ΑΕΚ Πανιώνιος 8.30. Μπορεί η προσφυγική ομάδα της Νέας Μύρνης να κάνει τη ζημιά. Δεν ξεκίνησε καλά. Πρέπει να πάρει βαθμούς από εκεί που δεν το υπολογίζει. Ξεκάθαρα. Πρέπει να πάρει ένα βαθμό. Και έχει μετά Ολυμπιακό. Έτσι ακριβώς. Και γενικά αυτά τα αγνά αισθήματα που έχουν οι φίλοι μας του ιστορικού θα πρέπει να τα δείξουν και να τα μετοσιώσουν σε αγωνιστικά χαρίσματα μέσα στο γήπεδο. Λοιπόν, Κυριακή. Ξάνθη Πανετολικός, 4 η ώρα. 6:15 Λάρισα Παναθηναϊκός. Στις 7, ό,τι να είναι γίνεται με τις ώρες τώρα, επειδή πάμε τρίτη αγωνιστική, 7 η ώρα Ατρόμητος Αθηνών Λαμία και Ολυμπιακός Αστέρας Τρίπολης, έτσι. Και ο Αστέρας Τρίπολης πρέπει να βρει βαθμούς. Δύο ήττες, πρέπει να πάρει και αυτό ένα βαθμό. Πρέπει. Σιγά σιγά στο πρωτάθλημα. Και 17 Σεπτεμβρίου, Δευτέρα, εκεί που θα λείπει ο Σταύρος μας, Άρης Λεβαδιακός. Φέρνει Μαστούρ η Λαμία, εδώ είστε παιδιά, βόμβα, Μαστούρ. Μαστούρ. Για δώσε μου. Τι που έχει παίξει. Χακίμ Μαστούρ, ναι. Μαροκινός. Δηλαδή πραγματικά ρε φίλε. Και. Έμεινε ελεύθερος από τη Μίλαν. Έμεινε ελεύθερος από τη Μίλαν. Μίλαν Μιλάνου ή κάποια. Την κανονική, ναι. Και έχετε να δουλέψει με τον Μπάμπι Τενέρε, φίλε. Έφευγε ο Τενέρε, τον φάγανε. Πάει για Χάβο, πάει. Έχετε να δουλέψει με τον Μάκη Χάβο. Δεν εργάζεται κάπου ο Μάκης Χάβος τώρα. Όχι, όχι. Χθες τον μίλησα, δουλειά βρήκε κατευθείαν. Δεν ξέρω, δεν έχει ανακοινωθεί ακόμα, αλλά λέγεται ότι φεύγει ο Τενές για να λαμβάνει ο Χάβος. Χθες πάντως τα έχωσε ο Μπάμπης Τενές στους δημοσιογράφους. Ο Μπάμπης ο Τενές. Ο Μπάμπης ο Τενές, ναι. Λέγοντας ότι αυτοί είναι που δημιουργούν πρόβλημα και καλά, αφήνουν εντάξει. Μια ζωή. Υπόνοιες ότι υπάρχει θέμα αντικατάστασής του, ότι τον διώχνουν από την ομάδα και. Ξέρεις, όταν αρχίζουν να παίρνουν θέση οι εμπλεκόμενοι, οι πρωταγωνιστές ή η ομάδα βγάζει διάψευση ότι δεν τίθεται θέμα. Μετράει αντίστροφα. Ακριβώς. Νομίζω ότι ήδη έχουν συζητήσει με τον επόμενο. Απλά ετοιμάζονται τα συμβόλαια. Δεν έχουν πέσει υπογραφές. Με τον Ντενέ ποτέ μη λες. Επειδή τον έχω ψηλοζήσει, μη λες ποτέ, ποτέ. Δηλαδή μπορεί να φάει τον πρόεδρο και αυτός να μείνει. Δηλαδή είναι. Ντενές είναι θεσμός, δεν είναι ένα απλό πρόσωπο. Στα δικά μας τώρα. Περιμένουμε Νίκο Καρέλη στη Θεσσαλονίκη σήμερα. Τετάρτη είναι σήμερα. Όχι, σήμερα θα έρθει στη Θεσσαλονίκη, ναι. Αύριο θα είναι στην προπόνηση. Το σήμερα, παιδί μας. Το παιδί μας βεβαίως. Μεταγραφή της τελευταίας στιγμής για τον ΠΑΟΚ, τουλάχιστον η τελευταία. Το ξεκαθάρισε ο Λουτσέσκο ότι δεν θα γίνουν κινήσεις για ελεύθερους παίκτες. Όπως είπα χαρακτηριστικά, τι να τον κάνω, τον έχω έτοιμο Νοέμβριο-Οκτώβριο, κάπως έτσι το έθεσε ο Λουτσέσκου. Οπότε έκλεισε το θέμα για τους ελεύθερους ποδοσφαιριστές, οι οποίοι μέχρι και τις 14 Σεπτεμβρίου έτσι, έχουν δικαίωμα να βρουν ομάδες. Στη γιορτή μου πάνω. 14, Ναι, του Τιμίου. Ο Παναθηναϊκός έκλεισε τον. Ναι. Του Μακέντα. Εδώ είναι. Είναι και εδώ σήμερα. Δεν ξέρω σε τι κάνει κατάσταση είναι, αλλά δεν είναι σαν όνομα. Δεν είναι άσχημο για Παναθηναϊκό. Σαν όνομα, κοίτα, ένα όνομα σήμερα μπορεί σε 5 χρόνια να είναι επίθετο. Ναι, κοίτα, αν αναλογιστείς όμως και σε ποια ομάδα έρχεται και σε τι συνθήκες θα βρίσκεται. Δεν είναι μεγάλος. Αλλά άμα κάτσουμε και κάνουμε μια αναζήτηση στο Transfer Market, πώς γράφεται, με C ή με K. Με, εδώ, το έχεις εδώ. C-H. Το βλέπεις, C-H-E-D-A. Μακέντα. Φεντερίκο Μακέντα, έτσι. 30, πόσο είναι, κάτσε για να μην... 26 πέρα, 27. Όχι, 30 τόσο μεγάλο δεν νομίζω να είναι. Όχι, 26 είναι. Ναι. Λοιπόν, 27 χρονών. Τριετές συμβόλαιο με τον Παναθηναϊκό. Τελευταίο μεταγραφικό απόκτημα για τους πράσινους. 1.84. Center forward. Without club τη σεζόν 18-19. Όχι. Όχι, δεν έχει νόημα. 16-17.
Έπαιζε στη Νοβάρα. Η Νοβάρα ήταν Β' Ιταλίας. Mm-hmm. 16-17 without club. 16-17, ε. Ναι, 15-16 Cardiff. 15-16 επίσης Nottingham Forest, σε δύο ομάδες δανείστηκε. 14-15 Cardiff. Για να γελάσουμε τώρα, γιατί λέτε μεγάλο όνομα. Περιμένετε. Θα βρούμε τι έκανε πέρσι. Εγώ σου 17-18. Λέω για τα δεδομένα της ομάδας που τον απέκτησε. Μα άμα δεν είναι ποδοσφαιριστής σε όποια ομάδα και να τον αποκτήσει, στη Serie B έχει 29 συμμετοχές, 4 γκολ. Στη Serie B. Εντάξει. Που άμα παίξω εγώ με τα κιλά που έχω, θα τα κάνω 4 γκολ. Στη Serie B. Δύο μόντες να παίξω, τα βγάλαμε. Την σεζόν 16-17 στη Serie B, 21 συμμετοχές, 7 γκολ, 2 assist. Συμπαθητικό. Δύο χρόνια πριν. Σημασία έχει ότι έχει βάλει γκολ. Ναι, τα τελευταία χρόνια νομίζω ότι έχει πάρει τη φθήνουσα. 15-16, 11 συμμετοχές, 0 γκολ σε κανονική κατηγορία που ήταν η Championship. Που είναι δύσκολη κατηγορία. Εκεί που ο Ακπομ είχε στα 20 του χρόνια 7 γκολ. Ωραία. Αυτό έγινε γνωστό στα ξεκινήματά του με τη United. Μα εκεί το. Και από εκεί και μετά. Υπάρχει μια σεζόν στη Championship το 14-15 που για μένα είναι η τελευταία κανονική του με 25 γκολ, 25 συμμετοχές, 8 γκολ. Μία assist. Εντάξει, normal νούμερο. Normal νούμερο. Δηλαδή, 14-15 είναι η τελευταία. Μια τριετία τώρα είναι που ψάχνετε. Τρεις λαλούν και δύο χορεύουν. Three singing and two dancing. Ο Κλάους δεν έκλεισε κάπου, έτσι. Έχουμε ακόμα μέχρι το τιμίου, περίμενε. Θες να δώσεις κάτι? Έχουμε, φίλε, θα βρεθεί μια ομάδα. Κάπου θα κλείσει, πέφτονται, πού θα πάει. Κάπου θα βρεθεί. Κάπου θα βρεθεί. Είναι δηλαδή εδώ πάντως, έτσι, ή εδώ ή η Αθήνα, έτσι. Κινείται μεταξύ αυτών των δύο πόλεων. Ξέρεις σε τι έπασχε πάντα ο Κλάους? Σε τι? Στις επιλογές manager. Έκανε τραγικές επιλογές manager. Τραγικές. Και έχει αλλάξει, έχει αλλάξει αρκετούς νομίζω, ε. Έχει αλλάξει. Δύο-τρεις σίγουρα τους έχει αλλάξει. Αλλά δεν το είχε ποτέ με αυτό το κομμάτι. Το παίκτη του Άρη το βγάλαμε γιατί ήμουν μέσα στο meeting. Ναι, έκατσε πάνω στο τέτοιο. Τελικά πήγε πιο αργά. Άργησε να τελειώσει η προπόνηση. Εντάξει, όλοι, παιδιά, είχαμε πει, είχαμε μιλήσει. Στο meeting. Είχα meeting, ρε. Ναι, ναι. Λοιπόν, πες μου κάτι, άλλαξε μάνα. Να μην έχω ένα meeting. Ναι, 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 βέβαια. Βεβαίως και να έχεις ένα και δύο και οχτώ meeting και στην εκπομπή να μην έρχεσαι καθόλου, δεν υπάρχει θέμα. Meeting, παιδιά, επειδή το είπες πριν, άλλαξε manager ο Κλάους. Δεν ξέρω ποιον έχει τώρα. Τον Κόντι. Το πιο Κόντι, ρε εσύ Σταύρο, θέλω να διαβάσει τα χείλη μου. Με τα γραφάρα έκανε το Ρέθυμνο. Όχι, ρε. Όχι. Όχι. Με τα γραφάρα έκανε το Ρέθυμνο. Κιθ Κλάντον. Πήρε Κλάντον. Πεχτάρα. Όπου θα λιώσει στην παραλία. Πεχτάρα. Πεχτάρα. Εύκολα. Δεν εννοώ πάντως για μάνατζερ αυτόν, γιατί εγώ δεν τον θεωρώ μάνατζερ το συγκεκριμένο που ανέφερε. Ελένη μου. Μάλιστα. Πήρε Κιθ Κλάντον το Ρέθυμνο. Βέβαια. Εκείνον τον κοντό με την κοτσίδα. Τον κάπου γράτσε. Πήγε στη Λευκορωσία. Τι είναι? Τι γίνεται, ρε παιδιά, σήμερα? Για γίνεται? Μένα, ευχαριστώ, ρε Γιώργο. Ευχαριστώ, ρε φίλε. Δεν ήταν ανάγκη. Τι γίνεται δεν σήμερα, έτσι κυκλοφορεί. Το over μου. Α, μάλιστα. Το over μου. Τον έψησα. Τι να κάνουμε. Μοιράζουμε λεφτά. Η εκπομπή με τον Βασιλιά μοιράζει λεφτά. Το over χθες στον Πανετολικό, λες? Βέβαια, ρε φίλε, κάνεις λάθος. Θα το πληρώσεις. Βλέπω το λάθος. Και ο Κυριακίδης έχει μας βγάλει την ψυχή. Έχει βγάλει τρία που δεν βγαίνουν. Ναι, αλλά στο 90 φεύγα, ε. Ο Παλικαράς, ο Σουηδός. Έχουν ένα πολύ καλό παίκτη στον Πανετολικό, ο Έριξον, άνευ πλάκας τώρα. Πολύ καλός χαφ, πολύ σοβαρός χαφ, καλό κορμί, αρχηγός της Γκέτεμπορκ, ο οποίος βάζει στο τέλος μια αυτογκολάρα και μας δίνει το over. Αλλά είναι καλός παίκτης. Να είναι καλό άνθρωπος. Το Πανετολικός όφι χθες ήταν να πεθάνεις από ανία στο πρώτο ημίχρονο. Να ψοφήσεις κανονικά. Σταμάτησε η καρδιά. Δηλαδή είσαι στο νοσοκομείο ξαπλωμένος. Όχι, και βρίσκεις ένα λόγο να πεις αντίο. Ναι. Εντάξει. Στη μία τελική που γίνεται κάνει γκολ ο Πανετολικός και εγώ του είχα πει ότι αν γίνει ένα γκολ στο πρώτο, ο Όφη δεν κατέβηκε στο πρώτο ημίχρονο. Φιλική συμμετοχή είχε. Απλά κάνουν τους κόλλους τους παίχτες του. Στο δεύτερο ημίχρονο μπαίνει και ο Όφη στο παιχνίδι. 2-0 με μοράρ πάλι. Τα παιδιά μας δεν έπαιξαν. Μιχόγεβιτς, Λιγιανίδης. Όχι, ο Λιγιανίδης πρέπει να είναι τραυματίας. Νομίζω.
Δεν ξέρω. Δηλαδή παίζει ο Αργυρόπουλος. Δηλαδή, και δεν ήταν και στην αποστολή από ό,τι είδα. Νομίζω είναι τραυματίας. Οπότε ναι, θα υπάρχει κάποιο θέμα. Ναι. Επί της ουσίας λοιπόν ήρθε το over 2.50, λάθος τον book. Λάθος. Το διάβασες καλά όμως και αυτό έχει σημασία. Λάθος τον book. Παρότι δεν πήγε το παιχνίδι όπως θα θέλαμε, γιατί δεν είχε ορμή όφη. Στο δεύτερο που βρήκε ορμή όφη, κάναμε τη δουλειά μας. Και βγήκε το goal goal και το over. Που λες, Ελένη μου. Το διάβασες αυτό, πόσο γέλασα. Ποιο? Λοιπόν, πού είναι? Τον 27χρονο Μακέντα πήρε ο Παναθηναϊκός, σαν πατέρα θα το βλέπουν οι συμπαίκτες του. Έχει πολλά. Όσα κέρδισε τώρα, τα κέρδισε γιατί ήμουν τα σχολεία και τέτοια. Εντάξει. Για τους λάτρεις της στατιστικής, ο Μακέντα είναι ο πρώτος εξωσχολικός που θα παίξει στο Παναθηναϊκό. Το μεγαλύτερο σκάνδαλο από όλα όσα έχουν γίνει στο ελληνικό ποδόσφαιρο το τελευταίο χρονικό διάστημα είναι η κλίση του Κολοβέτσιου στην Εθνική Ελλάδος. Ο οποίος Κολοβέτσιος απέναντι στη Λαμία δεν πέτυχε συμπαίκτη. Σε κάποια φάση είχε κανένα δυο, πήρε την μπάλα και προσπαθούσε να την κατεβάσει. Μια ταλαιπωρία για την μπάλα, ναι. Μια ταλαιπωρία για την μπάλα. Ραντεβού και πάλι αύριο. Βεβαίως. Τη γνωστή εσείς ώρα, 12 η ώρα. Μένει συντονισμένη στο Λίμπερο, φυσικά ακολουθεί. Βασιλιάς και ο Βασιλιάς του παρασκηνίου. Έχετε να, θα τα πούνε όλα εδώ πέρα τα παιδιά μας. Εμείς ξανά αύριο εδώ στις 12. Καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε.